Δυτικό Πέλλας, μέρα γιορτής για το χωριό. Σήμερα είναι το μεγάλο μάτς στο κύπελλο Ελλάδας, Γάμα Εθνική, έπος για το χωριό, ανέβηκε η ομάδα. Ένα χωριό 300-400 κατοίκων, αλλά πολύ ξεχωριστό, πολύ ιδιαίτερο, με ανθρώπους, τους ντόπιους δηλαδή, που αγαπάν πάρα πολύ το χωριό τους και χάρη στις δουλειές τους κρατάν τον κόσμο εδώ. Ωραία λοιπόν, Ιερός Ναός Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης Δυτικού, δίπλα το γήπεδο. Η πλατεία στην ουσία του χωριού, δίπλα είναι το καφέ. Χαρά να έχουμε τον Σάκη τον Παυλίδη μαζί μας, τον πρόεδρο του χωριού. Καλησπέρα Σάκη. Γεια σας, χαίρομαι πολύ. Τι γίνεται, σήμερα μεγάλη μέρα για το χωριό, έτσι? Είναι μεγάλη μέρα και αθλητικά αλλά και εορταστικά. Σήμερα το Δυτικό γιορτάζουμε τον Άγιο Σοφρόνιο, τη μνήμη του Αγίου Σοφρονίου, 7 Σεπτεμβρίου, ο οποίος καταγόταν από το χωριό το Λοντζίον της Αργυρούπολης του Πόντου, από το οποίο είναι και το 85% των κατοίκων του χωριού μας. Κυρίως Πόντοι, Σάκη, Πόντοι δηλαδή, είμαστε, έτσι. ναι. Πώς είναι οι κάτοικοι, ρε Σάκη, στο χωριό? Οι κάτοικοι με την τελευταία απογραφή ανέρχονται στις 470. 470. Παλαιότερα βέβαια το χωριό είχε 800 κατοίκους, σήμερα είμαστε 470. Ένα χωριό το οποίο αμυγός, όπως είπαμε, ποντιακό, με αγάπη στον αθλητισμό. Με αγάπη στον αθλητισμό. Σ' ακουστώ και για την πάλη. Για την πάλη, έτσι ακριβώς. Ναι. Εδώ και 40 χρόνια πρωταγωνιστούμε στην πάλη στο Πανελλήνιο. Τα τελευταία 3 χρόνια κάνουμε μια εξαίρετη πορεία στο ερασιτεχνικό και από φέτος είναι η πρώτη χρονιά, είμαστε νεοφώτιστη ομάδα στη Γάμα Εθνική κατηγορία. Στο ποδόσφαιρο μιλάς? Στο ποδόσφαιρο τώρα, ναι, στο ποδόσφαιρο. Πες μου λίγο, είναι σημαντικό για το χωριό αυτό, δηλαδή πώς γίνεται ένα χωριό με σχεδόν 500 κατοίκους να έχει ομάδα στη Γάμα Εθνική και η μεγάλη πόλη δίπλα να μην έχει ομάδα? Όπως είπα πρωτίστως, είναι η αγάπη για τον αθλητισμό που έχει αυτό. Μπράβο. Είναι, γιατί και όταν ήρθαν, θα ανατρέξω στην πάλη πάλι, ότι όταν ήρθαν πρόσφυγες από τον Πόντο, η δεύτερη γενιά ξεκίνησε τον αθλητισμό, δηλαδή το 1950-60, ερασιτεχνικά, δηλαδή ανεπίσημα, παλεύαν. Οποιοςδήποτε καλεσμένος τότε εκείνη την περίοδο ερχόταν στο χωριό, το πρώτο πράγμα, κάποιος καινούργιος που ήταν λίγο ψημωμένος, οι παλαιστές εδώ, οι αθλητές δηλαδή, με το που τον βλέπανε, λέγανε «Καλημέρα, παλεύεις?» Ξέρω εγώ τι. Δηλαδή ήταν αυτό του χωριού μας. Ναι. Οπότε η αγάπη μας για τον αθλητισμό έχει ως αποτέλεσμα, δηλαδή, να είμαστε σήμερα η ποδοσφαιρική ομάδα ΠΑΟΚ Δυτικού στην Γάμα Εθνική και ο Παλαιστικός διαπρέπει μια πολύ καλή πορεία στο πρωτάθλημα το πανελλαδικό δηλαδή. Σάκη, θέλω να σε ρωτήσω, εδώ στο χωριό στο Δυτικό, εντάξει, πέρα από τον αθλητισμό, αυτό είναι ο ελεύθερος χρόνος και το χόμπι, με τι ασχολείστε κυρίως? Πέρα από αυτό είναι αγροτικό το χωριό. Οι καλλιέργειες που έχει το χωριό αυτή τη στιγμή είναι βαμβάκι, σιτάρι και έχουμε πέραν των 4 εξωστρεφών επιχειρήσεων που έχουμε με εξαγωγές και ό,τι είναι και ο Σαπουτζόγλου Μάρκος, ο οποίος έχει μια καθιερωμένη μονάδα στο Πρόκολο, ο οποίος έχει μια εξαίρετη πορεία. Ναι, θα το γνωρίσουμε τον κύριο Μάρκο, θα μας πει και κάποιος γιατί αυτό έχω καταλάβει, δηλαδή είναι ένα χωριό που έχει μερικούς επιχειρηματίες δυνατούς, να το πω. Υγιείς, μπράβο, που αγαπάνε πάρα πολύ το χωριό. Έτσι. Και δίνουν δουλειά στο χωριό. Τι σας δηλαδή λείπει? Να σας πω τώρα κάτι, ότι αυτή τη στιγμή πέραν των 470 είναι 80 εργατών που είναι από την Αλβανία. Το Δυτικό καταγράφει 0% ανεργία. Δουλεύουν όλοι. Άντρες, γυναίκες. Όλοι. Πολύ σημαντικό. Ναι, πάρα πολύ σημαντικό για την οικονομία του χωριού. Τι σας λείπει κάτι, Σάκη, εδώ πέρα, σας λείπει κάτι στο χωριό? Τι θα θέλατε να έχετε? Είδα ότι έχετε δημοτικό, έχετε νηπιαγωγείο. Ναι, η αλήθεια είναι, στερούμε ως όσον αφορά τα παιδάκια. Δηλαδή, ο αριθμός των παιδιών πέρσι στο δημοτικό ήταν στο σύνολο 10. Φέτος θα είμαστε λίγο λιγότερα.
Κατορθώσαμε για φέτος το νηπιαγωγείο να γίνει ολοήμερο για πρώτη φορά. Οπότε θεωρώ ότι δεν λείπει κάτι από το χωριό. Πολύ ωραία. Υπάρχουν κάποια αξιοθέατα, γιατί πρέπει να μας κατευθύνεις. Δηλαδή ένας ξένος που έρχεται στο χωριό, τι πρέπει να δει? Ασφαλώς. Πρώτον, εδώ η εκκλησία που βλέπετε είναι των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης και η μικρή εκκλησία είναι της Αγίας Τριάδος, η οποία αυτή χτίστηκε το 1760 με 70. Κάνουμε και εδώ κάποιες ενέργειες με την εταιρεία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων για να την αναπαλαιώσουμε, να την ανακαινιστεί. Πάση περιπτώσει, είμαστε ακόμα στο γραφειοκρατικό. Έχουμε το φράγμα. Έχει γίνει ένα φράγμα στην βόρεια πλευρά του οικισμού. Ένα πολύ ωραίο μέρος, έρχονται αρκετοί από έξω από την όμορφη περιοχή οι οποίοι ψαρεύουν. Έχει ψάρια δηλαδή? Ναι. Τι ψάρια, ποτέ? Γουλιανούς και γρυβάδια και αυτά. Δηλαδή είναι μεγάλη. Έχουμε ένα δάσος το οποίο εκτείνεται από την βόρεια πλευρά μέχρι και την ανατολική περιμετρικά του χωριού, το οποίο έχει έκταση 700 με 800 στρέμματα και μέσα από το δάσος το διασχίζει ένα ποταμάκι, και το οποίο και αυτό δάσος με πεύκα, με πλατάνια? Με πλατάνια. Είναι το λεγόμενο πλατανόδασος που... Έτσι, ναι. Okay. Σάκη, είναι πολύ ενδιαφέρον ο πλατανότοπος, οπότε ρε φίλε θα μας πάρεις λίγο να το δούμε έτσι? Άντε, για πάμε να το δούμε. Ωραία. Το Σάκη δηλαδή, τι ερχόσασταν για πικνίκ, τι κάνετε δηλαδή εδώ πέρα? Τι κάνετε, έρχονται οι ντόπιοι εδώ, οι κάτοικοι? Εδώ παλαιότερα γινόταν μια καταπληκτική πρωτομαγιά, 7 με 8.000 άτομα ερχόντουσαν, ναι. Ότι πριν μερικά χρόνια είχατε κάνει και ένα φεστιβάλ με ροκ μουσικές εδώ πέρα. Ναι. Πρωτοβουλία ιδιωτική, φαντάζομαι. Ιδιωτική πρωτοβουλία μαζί με τον Μάκη τον Κασίδη. Είχε μεγάλη απήχηση από Θεσσαλονίκη, από όλη την όμορφη περιοχή. Περίπου η επισκεψιμό ήταν περίπου στις 2.000 κόσμους. Κάτι ακόμη πολύ σημαντικό εδώ στην περιοχή εδώ που βρισκόμαστε. Ακριβώς αυτή η τούμπα που είναι πάνω από το δάσος, υπάρχει μια τούμπα αρκετά μεγάλη, ο οποίος είναι αρχαιολογικός χώρος. Η αρχαιολογία ακόμη δεν μπήκε στην διαδικασία τομής του χώρου για να δούμε εν πάση περιπτώσει τι υπάρχει από κάτω. Ναι, ήταν δηλαδή πιστεύω ότι κρύβεται κάτι πολύ μεγάλο. Πιστεύω ότι κρύβεται κάτι πολύ μεγάλο, γιατί θεωρητικά σε διάμετρο από το λόφο Καστά είναι στα 20 μέτρα μεγαλύτερο. Αυτή η τούμπα είναι 20 μέτρα, είναι μεγαλύτερο στο διάμετρο. Εδώ, Θανάση, λοιπόν, είναι κάτω το μοναστήρι. Εδώ αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην δυτική πλευρά του οικισμού, πάνω στο ύψωμα στα λεγόμενα αμπέλια. Βλέπουμε κάτω την... Αυτή είναι τεχνητή λίμνη, είναι φράγμα δηλαδή? Ναι. Okay. Και αυτό είναι περίπου στα 17 με 18 χρόνια, 20 χρόνια που κατασκευάστηκε. Βλέπω και πουλιά στο κέντρο, δηλαδή σαν υδροβιότοπος. Υδροβιότοπος, ναι. Στην ουσία είναι ταμιευτήρας. Για το λόγο αυτός ο ταμιευτήρας έγινε για τη συντήρηση του πλατανού. Λόγω το ποτάμι πηγαίνει κατά μήκος των πλατανιών, μέσα από τα πλατάνια πηγαίνει το ποτάμι. Έχοντας νερό εδώ και τρέχοντας το νερό λίγο αυτόματα δηλαδή, όλη η διαδρομή, τα δέντρα τα βλέπεις είναι καταπράσινα. Γενικά, Πρόεδρε, μου αρέσει. Όλα τα χωριά το έχουν αυτό, γιατί έχουμε κάνει 5-6 εκπομπές με το περιοδικό. Έτσι ωραίες οι αυλίτσες, περιποιημένες, νοικοκυρεμένες. Ναι. Είναι νοικοκυρεμένο χωριό. Ωραία. Ησυχία. Γνωρίζεστε όλοι προφανώς μεταξύ σας. Πάτε κάθε μέρα Γιάννητσα? Γιάννητσα πηγαίνουμε, είναι καθημερινός, για τους λόγους ότι διοικητικά ανήκουμε εκεί και όλες οι υπηρεσίες. Τράπεζες είναι στα Γιάννητσα, οπότε είναι καθημερινή η μετάβασή μας στα Γιάννητσα. Να ρωτήσουμε και τη γιαγιά σου, ρε γιαγιά, καλή. Εσέν και τα γιαζίας, ευθύμιο θα αφήνουσε και μάπα τα δουλεία σου. Η Φωνίκοβα στα νερά, θολά και ματωμένα, όσο μπορούν και πίνα τα σέρτανε δεμένα. Χαράσε σας ψηλάρασα, πάντα χλωροφοράτε, μάνα και από χωρίους του, σαν ξένα πακυπάτε.
Αυτό είναι το κοινοτικό κατάστημα και εδώ έχουμε το μνημείο. Για τη γενοκτονία των Ποντίων. Τι θα πει αυτό? Την πατρίδα μου έχασα να ανασπαλώ και πόρο. Την πατρίδα μου που έχασα δεν μπορώ να την ξεχάσω. Εδώ βλέπουμε την καταγωγή των κατοίκων του Δυτικού. Στο πάνω μέρος, εκεί στα κτίσματα αριστερά, βλέπουμε το πρώτο χωριό Λοντζίο, το οποίο εκεί μετήκησαν από εκεί το χωριό στο Αποραχμαλή για το λόγο ότι είχαν κλείσει τα ορυχεία της Αργυρούπολης. Και ο Σοφρόνιος. Ο Σοφρόνιος καταγόταν από πάνω από τα ερείπια που βλέπετε εκεί το Λοντζίον, εκεί που φαίνονται τα... Ναι, στην πρώτη εικόνα που είδαμε. Είναι το πρώτο χωριό των κατοίκων, καταγόταν από εκείνο το χωριό. Γεννηθεί το 1838. Ο Άγιος, και προς την μνήμη του Αγίου, ο σύλλογος, ο πολιτιστικός Ποντιακός Σύλλογος, μαζί με τον ιερέα τον Πάτερ Γεώργιο και τον κύριο Παπαδόπουλο. Τον κύριο Παπαδόπουλο, παίρνοντας την πρωτοβουλία, κάναμε αυτό το εκκλησάκι το οποίο σήμερα είχαμε και χθες το σπερινό και σήμερα είχαμε Θεία Λειτουργία. Σάκη πανηγύρια έχετε? Είναι η μοναδική χρονιά φέτος που δεν κάναμε. Έχετε όμως, ναι. Του Σοφρονίου δηλαδή. Ναι, και περισσότερο κάνουμε της Αγία του Κωνσταντίνου και Ελένης. Τι κάνετε? Και εσείς εδώ από το Δυτικό? Όχι, αλλά είμαι γαμπρός εδώ. Γαμπρός Πόντιος? Όχι, Σμυρνίος. Κάνουν και γαμπρούς πέρα από Πόντιος, δηλαδή εδώ πέρα το χωριό. Πόσα χρόνια είστε εδώ? Από το 8. Από το 8. Είμαι εδώ. Εδώ. Αλλά γαμπρός είμαι 30 χρόνια. 30 χρόνια εδώ, έτσι. Πώς είναι το χωριό εδώ πέρα η ζωή? Το χωριό είναι πανέμορφο. Μπράβο. Ησυχία. Γι' αυτό ήρθα. Μπράβο. Ένας λόγος που ήρθα είναι ότι είναι πανέμορφο. Πόσος κόσμος ζει εδώ πέρα? Καλημέρα. 250 είναι. Εκεί περίπου. Εκεί. Εσείς τι δουλειά κάνετε? Εμείς έχουμε την ταβέρνα. Ταβερνάκι, οποίο έρχονται οι ντόπιοι, έρχονται και από άλλες περιοχές. Ναι. Έρχονται και από άλλες. Σχεδόν από όλους τους γύρω χωριά. Κουφάλια. Ποια είναι τα κοντινά δηλαδή εδώ πέρα που είμαστε? Κουφάλια, Γροσικιά. Κουφάλια, Γροσικιά. Εμείς έχουμε από Άβροπο, έχουμε από Κουρμένης, έχουμε από παντού. Τσιπουράκι πίνει ο κόσμος? Ναι. Πίνει για να ξεχνάει, να χαίρεται, τι? Μάλλον για να ξεχνάει. Για να ξεχνάει. Μάλλον για να ξεχνάει γιατί δύσκολα. Ευχαριστούμε. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά είμαστε. Από εδώ, από το Δυτικό? Ναι. Πόσα χρόνια ζείτε εδώ? 80, εκτός σε καλοκαίρια. Αποκλείεται, φαίνεστε πιο μικρός, αποκλείεται. 80 είμαι, ναι. Τι έχει αλλάξει στο Δυτικό σε σχέση με πριν από 30 χρόνια? Ένα που μπήκαμε σε άλλη κατηγορία στην μπάλα. Να ρωτήσω και τι ομάδα είστε? Εγώ ΠΑΟΚ είμαι. ΠΑΟΚ, έτσι. Εννοείται. Ο γιος μου είναι Άρης και εγώ είμαι ΠΑΟΚ. Ντροπή. Δεν ασχολείστε εδώ πέρα, συνταξιούχος. Γιατί μάθαμε ότι οι συνταξιούχοι είναι στην Αγροσικιά. Εδώ είναι όλοι δουλεύουν, έτσι. Όλοι δουλεύουν, γιατί είμαστε εργατικό χωριό. Εργατικό. Βλέπω έχετε και mini market, όλα καλά. Όλα καλά. Έχετε και φούρνο. Και φούρνο έχουμε και φαρμακείο. Και φαρμακείο. Γιατρό έχουμε. Νεολαία έχετε, νεολαία. Νεολαία. Δύσκολα, δεν κάθονται εδώ πέρα. Ωραία. Δεν κάθονται, γιατί όλοι πάνε στις μεγάλες πόλεις. Λογικό. Εδώ είμαστε στο Ηρών, Πεσόντων, το οποίο κάθε το χρόνο 2 φορές, 25 Μαρτίου και 28 Οκτωβρίου, κάνουμε κατάθεση στεφάνου στους ήρωες. Είναι δηλαδή από το χωριό άτομα τα οποία χάθηκαν στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ας πούμε. Ναι, ακριβώς. Τι γίνεται, καλημέρα. Από εδώ, από το Δυτικό. Από εδώ. Ποιος κάνει τον καλύτερο καφέ? Αυτό οι πελάτες θα το κρίνουν, δεν μπορώ να το πω εγώ. Είστε ο ιδιοκτήτης? Ο ιδιοκτήτης είμαι. Παρατσούκλια έχει το χωριό. Εννοείται, όλα τα χωριά. Δηλαδή, εσάς το παρατσούκλι σας ποιο είναι? Δεν μπορώ να το πω. Γιατί? Υπάρχουν οι παλιές ιστορίες για το χωριό? Θρύλοι? Σίγουρα ναι. Τσομπολιά πολλά παίζουνε?
Πάντα. Στα χωριά υπάρχει πάντα. ένας που ξεχωρίζει, δηλαδή υπάρχει κάποιος που είναι. Υπάρχουν το πάντα ραδιόφωνο. πειραχτήρια και. Εντάξει, υπάρχουν διάφοροι τύποι. Τα λέτε μεταξύ σας δηλαδή, Ναι, έτσι. ναι, πάντα. Έγινε, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σου. Σιδηρόπουλος. Γεια σου, ρε Κώστα, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Τι γίνεται, καλημέρα. Είμαστε έτοιμοι για την μπάλα σήμερα, για τον αγώνα. Τι ομάδα είμαστε? ΠΑΟΚ τι, Δυτικού, ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης, τι. Δυτικού, το ανώτερο. Και με ποιον παίζουμε σήμερα, με τον Άρη? Στέλνω με ποιον παίζω μέρα. Αν είναι τη δηλαδή, σε εκεί κάνω. Πόσο θα πάμε, για πείτε μας, εσείς δεν σας βλέπουμε ότι ξέρετε. Μερικά Για πείτε πράγματα. ένα προγνωστικό, πόσο? Είμαι παλιός. 2, 3, 4, πόσο? Όχι, πολύ το πήγες Όχι. και ένα γκολ μας βολεύει. Και άμα και το βάλουμε τελείωσε, περάσαμε. Ναι, Ή είναι όμιλος? όχι, περάσαμε και Νοκάουτ πέσαμε. είναι? Ναι, ναι, νοκάουτ. Μάλιστα. Μια και έξω. Μάλιστα. Και θα πάνε όλα καλά, πιστεύω. Μάλιστα. Παρατσούκλια έχουμε στο χωριό. Πώς το λέμε εδώ τον κύριο, το παρατσούκλι το δικό σας πώς είναι? Πολλά παρασούκια. Ναι, αλλά βλέπω ΠΑΟΚ με κόκκινο τώρα λίγο πρόβλημα. Θα το αλλάξει όταν Θα το αλλάξει. Θα τα αλλάξω. Εγώ είμαι από Γερμανία. Α, συγγνώμη, το Γερμανία, Από Ήρθατε Γερμανία. για διακοπές. Ταβερνάκια καλά έχει? Έχει. Να δω απέναντι. Απέναντι. Εκεί δίπλα. Ναι, τι έχετε καμιά σπεσιαλιτέ στο χωριό εδώ? Φαντάζομαι θρακιώτικα, όλοι θρακιώτες είστε εδώ πέρα. Άστο τώρα. Έχετε καμιά σπεσιαλιτέ? Θα έχει αρνιά. Αρνιά, Αν σούβλες, αν κερδίσουμε, πρέπει να περιμένουμε δηλαδή. Ναι. Α, Το καλό πράγμα αργεί. ωραία, ωραία, τέλεια, τέλεια. Τώρα για πέστε μας ένα ωραίο παρατσούκλι εδώ. Τι παρατσούκλι, για πείτε μας ένα παρατσούκλι του χωριού. Το χωριό έχει πολλά, αλλά δεν ήμουν και εγώ και τώρα ήρθα. Και Από εσείς Γερμανία. βλέπετε? Από Γερμανία. Το παιδί ήμουν από Γερμανία, ο Βασίλης από Γερμανία. Ωραία. Εκεί δεν έχει παρατσούκια. Εκεί έχει μόνο δουλειά. Τι γίνεται, καλημέρα. Από εδώ, από το χωριό. Ναι. Πώς λέγεστε? Γαβρανίδης. Πώς? Γαβρανίδης. Γαβρανίδης Μάκης. Κύριε Μάκη, βλέπω εδώ πέρα τι, Instagram ανεβάζετε ποσταρίσματα. Βλέπω. Τι, παρακολουθείτε τα εγγόνια, τι, Τα πάντα. όλα καλά. Για πες του, τι έχουμε. Ήρθαμε να γνωρίσουμε το χωριό εδώ, το Δυτικό. Καλά καλά. Πολλά χρόνια μένετε εδώ. Καμιά 40. 40, αγρότης. Τώρα αγρότης. Ναι. Αγρότης. Μένει ο κόσμος εδώ. Πολλοί φεύγουν και τις δεκάδες φεύγουν. Ναι. Το καλύτερο φαγητό που θα το φάμε εδώ πέρα. Δύο μαγαζιά, ένα εκεί και ένα από εκεί. Και τα δυο καλά, έτσι. Δεν θα σας πω ποιο. Σπεσιαλιτέ υπάρχει. Υπάρχει. Ποια? Σούβλες έχει αυτό. Σούβλες. Κάπου, τώρα σήμερα δεν ξέρω αν έχει. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ κύριε Μάκη. Τι κάνετε, καλημέρα. Τι κάνετε κύριε Διογέννη, είστε από εδώ? Από εδώ είμαι. Ήρθατε τώρα επισκέπτης, δεν ζείτε εδώ προφανώς. Ζω τη Θεσσαλονίκη και ήρθα για Σαββατοκύριακο. Και για το μάτς. Ασχολείστε κι εσείς δηλαδή? Είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Πολύ σημαντικό πράγμα ένα χωριό να έχει ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική. Δηλαδή τιμητικό για όλο το νομό, με τεράστιος αγώνας. Νομίζω ότι κάναμε ένα ταξίδι πέρσι στην Α1 κατηγορία του τοπικού πέλας. Μας άρεσε όλους, συμμετείχαμε όλοι με χορηγό, το μέγα χορηγό του χωριού, το ξέρουμε Τον όλοι. κύριο Σπύρο, Ναι, ναι. Αλλά κάναμε μια ομάδα όπου συμμετείχαμε και αναβαθμίσαμε την ομάδα σε όλα τα επίπεδα. Έχετε το και γήπεδο. μεταγραφές δηλαδή? Το αγωνιστικό δεν το κατέχω Δεν το κατέχετε, θα μας τα πει εγώ, άλλος. αλλά μπορεί υπάρχει υπεύθυνο άτομο, μπορεί να σας ενημερώσει. Οι στόχοι ποιοι είναι η παραμονή? Οι στόχοι σίγουρα είναι η παραμονή για φέτος. Ωραία. Του χρόνου Ωραία. τα δούμε. Καλή επιτυχία στο έργο σας. Είσαι, ποιος είσαι φιλαράκι εσύ? Παραφάσεις Παναγιώτης. Παραφάς Παναγιώτης. Να μην ρωτήσω τι ομάδα είσαι, έτσι. Το φωνάζεις. ΠΑΟΚ Δυτικού, ΠΑΟΚ όχι ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ δεν ΠΑΟΚ είσαι? Δυτικού είναι. Πρώτα ΠΑΟΚ Δυτικού και μετά ΠΑΟΚ Πρώτα Θεσσαλονίκης. ΠΑΟΚ Δυτικού. Δεν είσαι Άρης όμως, ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης είσαι. Από Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Και για πες μας λοιπόν, έχεις την καφετέρια του πέρα στο χωριό, Ναι, εδώ. έχει κόσμο. Ο γιος μου είναι στην ομάδα αρχικός. Ναι. Πες μας πώς το βλέπεις το αποτέλεσμα. Ο καλύτερος ας κερδίσει. Λοιπόν, και έχει άλλη καφετέρια αυτή. Μία είστε, δύο. Νομίζω και μια απέναντι έχει. Μία αυτή και μία εκείνη. Ωραία. Και βγαίνει το μεροκάματο, εντάξει. Δύσκολα. Δύσκολα φιλαράκι. Ναι. Όλα είναι δύσκολα και σε σένα. Ναι. Έρχεται κόσμος από αλλού στο Δυτικό.
Πού και πού έρχομαι. Δηλαδή, εγώ τώρα, άμα έρθω εδώ πέρα, γιατί να έρθω στο Δυτικό. Για να απολαύσεις αυτή τη σκιά, τη φύση εδώ. Αυτό είναι φυσικό air condition εδώ πέρα. Έχει πολύ δροσιά. Από παντού είμαστε 5 βαθμούς κάτω. Έχετε δροσιά. Ναι, έχουμε πολύ δροσιά. Καλή σας ημέρα. Σήμερα κανονικά ήταν πανηγύρι για το χωριό Πάτερ. Ήταν του Αγίου Σοφρονίου. Του Αγίου Σοφρονίου, ο οποίος εμείς που δεν ξέρουμε. Επίσκοπος Αχταλίας από το Λονζίον, χωριό στην Πατρίδα. Και μετέπειτα καλόγερος στο μοναστήρι του Βαζελώνα, στον Πόντο, και μετέπειτα επίσκοπος Αχταλίας της Ιβηρία. Και κάποιοι το ξέρουν, κάποιοι δεν το ξέρουν. Έχει και εκκλησάκι. Εδώ έξω στο χωριό, ναι. Πάνω που έρχονται από τα Γιάννητσά, δεξιά. Μάλιστα, το λειτουργείτε. Τώρα μόνο στη γιορτή του. Στη γιορτή, δηλαδή σήμερα. Σήμερα έρχονται εκεί. Αλλιώς εδώ πέρα, αυτή είναι η εκκλησία. Αλλιώς εδώ, είμαστε εδώ. Ο ενοριακός. Πιστεύει ο κόσμος, Πάτερ, στο Δυτικό, πιστεύει. Εσύ πιστεύεις? Πιστεύω. Στα πάντες ερωτώντας. Καλημέρα τους κυρίους. Η ώρα του Βαλάου. Μπουρλοτιέριδες. Αν εμείς το δεξί, καθηγητές. Αλλιώς δεν περνάει η ώρα, στο χωριό. Όλοι είναι από εδώ γύρω. Δες το καπό, εδώ. Καπό. Δες εδώ, δες τι γίνεται. Πω. Δες εδώ. Και κλάτς. Ο Βαγγελάρας. Μάλιστα. Εντάξει. Καπού είναι 2,50. 2,50 και εντάξει. Άντε, ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Τι κάνετε, ρε παιδιά, από εδώ είστε? Τι γίνεται, πώς την παλεύετε εσείς εδώ, για πείτε. Εντάξει, τι έχει παιχνίδι? Έχει σήμερα ανυπομονούμε για τον αγώνα. Όχι τέτοιο παιχνίδι. Μεγάλο αγώνα. Το άλλο το παιχνίδι. Ποιο παιχνίδι? Έχει κορίτσια εδώ, τι κάνετε δηλαδή, πώς τη βγάζετε? Εντάξει, λίγο δύσκολα, είμαστε μικρή κοινωνία. Παίζετε μπάλα εσείς? Παίζετε. Είστε για την ομάδα. Μπα. Σήμερα δηλαδή θα παίξουμε. Άντε με το καλό, καλή επιτυχία. Πάλι δεν έχετε, παλεύετε εσείς. Όλοι παλεύουν. Έχουμε και πάλι. Έχει και πάλι δυνατή. Πάλι έχουμε και μπάλα, έχουμε τα πάντα. Μπράβο. Πάλι καλά να λέτε. Ναι. Ωραία είναι, εδώ μας είδαμε ωραία σκιά, ωραίες ταβερνούλες, ωραία καφεδάκια, εντάξει, τι να πω, ησυχία. Ωραία είναι. Έχουμε δροσιά. Μένετε εδώ, θα μείνετε εδώ δηλαδή? Δεν νομίζω να μείνουμε, όσο μεγαλώνουμε, ξέρετε, φεύγουμε. Ναι. Στις μικρές κοινωνίες. Παλεύεις? Όχι. Δεν παλεύεις? Παίζω ποδόσφαιρο. Α, γιατί εδώ όλοι παλεύουν ή παίζουν ποδόσφαιρο. Ναι. Εσείς παίζετε ποδόσφαιρο? Για το μάτς και εσείς, Ακόμα στα 70 μου παίζω ποδόσφαιρο. Μπράβο, γερός να είστε. Πώς λέγεστε? Ανδρεάδης Θεόδωρος. Εδώ μένετε? Εδώ. Πόντιος, έτσι? Πόντιος. Μπράβο, περήφανος. Ωραίο το χωριό σας, μας άρεσε πολύ. Είναι πανέμορφο. Εσείς μένετε εδώ μόνιμα? Μόνιμα είμαι εδώ. Είμαι ο πρόεδρος του συλλόγου. Έχετε πολιτιστικό σύλλογο εδώ πέρα? Έχουμε τα πάντα. Μάλιστα. Με χορευτικά και τέτοια? Μπράβο, okay. Δεν υπάρχει κάτι που δεν έχουμε. Μπράβο, ρε παρόλο παιδιά. που είμαστε 200 άτομα στο χωριό. Το θέμα είναι ότι σας αρέσει αυτό. Βλέπουμε χαρτάκι, μπουρλοτάκι, Ναι, είναι όμορφο. καφετέρια. Έχει οξυγόνο πολύ, πλατάνι. Κοντά στη Θεσσαλονίκη, κοντά στα Γιάννητσά. Εννοείται. Μια χαρά, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ιστορικό και λαογραφικό μουσείο Δυτικού. Μάλιστα. Κύριε Μάκη, καλώς ήρθατε, παιδιά. καλώς σας βρήκαμε. Είστε ο εμπνευστής και ο δημιουργός. Είναι τα καλά χρόνια του κορονοϊού, παιδιά. Κοιτάτε μέσα. Ευχαριστούμε. Δηλαδή, Αυτό το δημιούργημα που βλέπετε έγινε στα χρόνια του κορονοϊού. Δεν είχαμε τι να κάνουμε. Οι δουλειές έπρεπε να σταματήσουν. Και ευτυχώς δημιουργήσαμε αυτόν εδώ το χώρο. Εννοείται όλο το χωριό έδωσε κάποια πράγματα σαν χρυσιδάνιο, τα οποία έχουν καταγραφεί κανονικά με πρωτόκολλο, είτε είναι αντικείμενα, είτε είναι έγγραφα, είναι η ιστορία του χωριού. Του προγόνων μας, τέλος πάντων υπήρχαν εκεί οι Τούρκοι. δείχνει τη γιαγιά που φυλάει το χώμα. Ναι. Μάλιστα. Είπε ο Δημήτρης ο Αθανασιάδης, αυτός εδώ παιδιά, έσκυψα να φιλήσω τα χρώματα της πατρίδας, του μείναν στα χείλη λίγα χωματάκια, ντράπηκε να τα φτύσει και τα έφαγε, παιδιά. Οπότε δηλαδή εδώ είναι πράγματα και αντικείμενα
με την καλή διάθεση των κατοίκων του χωριού, έχει και φωτογραφικό υλικό αρκετό και ακόμη κάποια πράγματα τα οποία μας δίνουν και τα επεξεργαζόμαστε και βάζουμε παραπάνω. Πολύ μεγάλο φωτογραφικό υλικό από το κοντέ της πατρίδας. Το 80 και 82 γίνονται δύο μεγάλες εκδρομές. Και τώρα βλέπετε όλα τα παλιά τα αντικείμενα εδώ μέσα, τα οποία για παράδειγμα ας πούμε, δέστε εδώ. Γράφει, ας πούμε. Γαλλική στρατιά στη Θεσσαλονίκη. Ναι, ποιος μας το έδωσε κτλ. Εντάξει, είναι ήσυχο χωριό. Βλέπουμε και ωραία σπίτια φτιαγμένα, μεγάλα. Είναι Κυριακή μεσημέρι, σίγουρα ο κόσμος ίσως είναι στο σπίτι να τρώει. Αυτό είναι ένα μικρό χωριό, αξιαγάπητο. Ευγενική κάτοικοι. Πώς είναι η ζωή εδώ πέρα? Δύσκολη? Αγρότης? Αγρότης. Με τι καλλιέργειες έχετε? Έχουμε ντομάτες βιομηχανικές, καρπούζια, λαμπάκια. Τα πουλάτε στη Θεσσαλονίκη? Ντομάτες, ναι, σιλάι γκατζίδες, σιλάιτες. Το θέμα είναι φέτος είναι λάσπη όλα. Δεν είναι καλή χρονιά δηλαδή? Τίποτα, κατασταθήκαμε φέτος. Αμάρα παιδί μου. Κυρίως αγρότες είστε εδώ δηλαδή? Τα καρπούζια μείνανε μέσα στα χωράφια. Πολύ ακριβά τα καρπούζια φέτος. 12 λεπτά και 10 λεπτά και δεν μας τα παίρνουν. Ναι. Μένουν μέσα στα χωράφια, εμείς έχουμε 20 στρέμματα και τι θα γίνει για το χειμώνα? Το χειμώνα τίποτα. Τι θα κάνουμε δηλαδή? Το χειμώνα ένας Θεός ξέρει. Ας πληρώσουμε αυτά τους γεωπόνους και τους φυτοριούχους για τα φυτά όλα αυτά, να μπορέσουμε και μετά βλέπουμε για μας. Παιδιά, έχεις? Εδώ ασχολούνται με την γεωργία? Όχι, όχι. Φύγανε. Φεύγουν δηλαδή οι νέοι? Φεύγουν οι νέοι. Νέοι δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Δύσκολα μωρέ. Δεν υπάρχουν καθόλου. Θέλουν φασαρία οι νέοι. Δεν θέλουν Εσύ παλεύεις? Εσύ παλεύεις? Σε βλέπω για παλαιστή εδώ πέρα. Άμα γίνεις αγρότης από παιδί και με τα τελάρα, σηκώνεις τελάρα και δουλεύεις δύσκολες δουλειές, να δεις τι παλαιστής θα γίνει. Μπράβο. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη φίλε. Εύκολο το να μένεις σε χωριό, δύσκολο, είναι πανέμορφα, είναι ωραία ησυχία, αλλά υπάρχουν άλλα προβλήματα. Ας πούμε, γιατρός μια φορά τη βδομάδα. Να, λέμε για γιατρό, να και το φαρμακείο. Δες όμως, είναι τυχεροί γιατί έχουν φαρμακείο. Δεν είναι μικρή υπόθεση. Τουλάχιστον υπάρχει φαρμακείο. Υπάρχει και φούρνος μας είπαν στο χωριό. Αλλά δύσκολα. Φροντιστήρια τα παιδιά πρέπει να πηγαίνουν, έρχονται. Δεν συζητάμε για τράπεζες, εφορίες. Εντάξει, αυτά γίνονται και ηλεκτρονικά, αλλά... Κωνσταντίνος λέγομαι. Κωνσταντίνος, για πες κουφά. Εγώ εδώ έμενα μέχρι να φύγω ερωτικός μετανάστης στην Πέλα. Α, ναι, άρα αγάπησες. Αγάπησα και έφυγα, ναι. Ωραία, και... Εντάξει, το χωριό ωραίο, αλλά ο κόσμος σιγά σιγά αρχίζει να φεύγει, Να φεύγει, ναι. Καλά, παντού γίνεται αυτό, δεν γίνεται μόνο εδώ. Καφέ καλό πίνετε? Χαρά. Τι Εγώ δεν πίνω καφέ, δεν ξέρω τα παιδιά εδώ. Καλύτερος καφές, παιδιά, που παίζει. Μπράβο. Πες πώς σε λένε? Αναστασία. Αναστασία μου, για πες, μένεις εδώ ή έρχεσαι μόνο Σαββατοκυριακά? Ναι. Μένεις? Ναι. Έχει άλλα παιδιά στην ηλικία σου? Εδώ πέρα να μένουμε, όχι. Όχι, τι, μόνο εσύ είσαι? Ναι. Πόσο χρόνο αν επιτρέπετε? 23. 23 είσαι μόνο εσύ, πιο μεγάλα έχει? Πιο μεγάλα, ναι, έχει μερικά. Έχεις παρέα ρε παιδί μου εδώ πέρα? Παρέας μου είναι στο Γιάννητσά που βρίσκεται και η δουλειά μου. Α, πας Γιάννητσά δηλαδή δουλεύεις, ναι, και έρχεσαι και μένεις εδώ το βράδυ. Ναι. Άρα η παρέα στα Γιάννητσά, Ναι. Εδώ δηλαδή ας πούμε πάνω από 20 χρονών δεν έχει καθόλου παιδιά? Έχει, απλά τα περισσότερα κοιτάνε να φύγουν πιο πολύ Γιάννητσά, Θεσσαλονίκη, δεν θέλουν να μένουν εδώ. Ναι μωρέ, γιατί έχει ησυχία, Ναι. Δεν μου λες Αναστασία, ήταν εύκολο να πηγαίνεις σχολείο εδώ πέρα, τι? Εγώ δεν πήγαινα σχολείο. Okay. Εγώ πήγαινα στα άκρα. Στα άκρα μεγάλωσα κανονικά. Απλά στην πορεία ήρθαμε και μείναμε εδώ. Εδώ έχει δημοτικό μόνο? Ναι, αλλά είναι δευτέρες. Ωραία. Και γυμνάσιο που πας? Γυμνάσιο πήγαινα στα Γιάννητσά. Στο Γιάννητσά? Ναι, και Λύκειο Γιάννητσά. Μετά σπουδές στη Θεσσαλονίκη και τώρα ξαναγύρισα. Η μετακίνηση ήταν εύκολη ή δύσκολη? Ήταν δύσκολη διότι υπήρχαν μόνο δύο λεωφορεία, ένα σε 7 το πρωί και ένα σε 2 ώρα το μεσημέρι. Οπότε αν θέλαμε να αργήσουμε, αν χρειαζόταν να αργήσουμε λίγο, αν ήταν απρόοπτο, αναγκαστικά πρέπει να έρθουν οι γονείς μας να φύγουν τις δουλειές τους και να έρθουν να μας πάρουν. Δύσκολα, δύσκολα. Δύσκολα.
Τέλος πάντων. Αλλά είμαστε ωραίο χωριό, Μπράβο, αυτό έχει είστε ωραίο σημασία. χωριό και Είμαστε πάρα είμαι πολύ ωραίο σίγουρος χωριό. ότι μεγαλώνοντας το αγαπάς και το θυμάσαι περισσότερο. Ναι, δεν πειράζει. ναι, όσο μεγαλώνεις εκτιμάς περισσότερο τη φύση. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ, Αναστασία. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, αγάπη μου. Είμαστε λοιπόν εδώ πέρα στο Δυτικό Πέλα, στο Μπαλαιστικό Σύλλογο, με τον Παυλή, τον Θεοδόση, τον πρόεδρο, προπονητή. Τι άλλο είσαι, Θεοδόση? Κανονικά μόνο προπονητής, αλλά εντάξει, ναι, το σύλλογο γενικά τον τρέχω εγώ όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Πλαισιώνεται και το ΔΣ από φίλους, παλιούς συναθλητές που βοηθάνε και σαν στελέχη και σαν χορηγούς. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Από πότε είναι ο σύλλογος, Θεοδόση? Ο σύλλογος επίσημα αναγνωρισμένος είναι στα μέσα της δεκαετίας του 80, αν θυμάμαι καλά. Βέβαια, το άθλημα της ελευθέρας πάλης, της Ολυμπιακής ελευθέρας πάλης, καλλιεργείται ακόμα πιο πίσω. Στην ουσία το φέραν οι παππούδες μας από την Τουρκία με τη μορφή της παραδοσιακής πάλης, με τα λάδια, τα κισπέτια που παλεύανε στο χόρτο. Αυτοί το φέραν από τον Πόντο εδώ στο χωριό. Δεν σταμάτησε ποτέ να καλλιεργείται αυτό εδώ. Δεν υπάρχει άνθρωπος στο χωριό μας από ηλικία 15 χρόνων μέχρι όσο πάει να μην δεν ξέρει να παλεύει. Ξέρουν όλοι να παλεύουν. Είναι και χαρακτηριστικό που μας είπαν ότι όταν συναντάς κάποιον τον ρωτάς, παλεύεις? Ναι, οι παλιοί, ναι, αυτό λέγανε. Από που είσαι από το Δυτικό και σου λένε καλημέρα, παλεύουμε. Μπράβο. Δεν είναι τυχαίο, στην ουσία είναι συνυφασμένα και τα δύο. Όταν λέμε Δυτικό εννοούμε πάλι. Από το 2021 και μετά είμαστε πλέον αναγνωρισμένοι και προσαρμοσμένοι με τον καινούριο αθλητικό νόμο. Εγώ είμαι προπονητής, το ξαναείπα, με φίλους και παλιούς συναθλητές έχουμε ενεργοποιήσει ξανά τον σύλλογο. Η ανακαίνιση του γυμναστηρίου, όλα έχουν γίνει από το 0, παιδιά, ήταν όλα γκρεμισμένα εδώ μέσα. Κάναμε ένα τεράστιο αγώνα, ανταποκρίθηκαν όλοι με μεγάλη συγκίνηση και οι κάτοικοι αλλά και φίλοι χορηγοί από την περιοχή και σήμερα έχουμε να παρουσιάσουμε αυτό. Τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε, αν και το γνωρίζουν οι περισσότεροι στην περιοχή μας, ότι το Δυτικό στη δικιά μου τη γενιά, στη δεκαετία του 90 και αρχές του 2000, παριθμούσε πάνω από 20 πρωταθλητές Ελλάδος. Αυτό το πράγμα το συνεχίζουμε μέχρι και σήμερα. Συνεχίζουμε, βγάζουμε πρωταθλητές. Μάλιστα αυτή τη στιγμή σήμερα ένας αθλητής με τους άντρες, ο Ακριτίδης ο Μιχάλης, είναι στο Μαρόκο. Και παίζει σε παγκόσμιο πρωτάθλημα beach wrestling, πάλι στην Άμμο. Είναι το δεύτερο στυλ που κάνουμε εδώ. Ένα καινούριο και πολύ ανερχόμενο άθλημα τα τελευταία 20 χρόνια, το οποίο σχεδιάζεται να μπει και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ολυμπιονίκη έχουμε βγάλει. Ολυμπιονίκη δυστυχώς όχι, αλλά έχουμε φτάσει πάρα πολύ κοντά. Είναι παιδιά, έχει να κάνει φυσικά και με την προσπάθεια, αλλά είναι και θέμα τύχης. Κατά τα άλλα έχουμε βγάλει τα πάντα. Η Ομοσπονδία βοηθάει. Η Ομοσπονδία, επειδή γίνεται πάρα πολύ συζήτηση με την Ομοσπονδία, είναι και αυτή νομίζω θύμα των εποχών. Δεν υπάρχουν κονδύλια, δεν μπορούν να βοηθήσουν. Τι να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Οπότε ό,τι γίνεται εδώ γίνεται, παιδιά, με προσφορά, με εθελοντισμό και με τα λίγα οικονομικά που μπορούν να διαθέσουν οι περισσότεροι χορηγοί. Και μόνο με αυτά. Είναι μόνο το χωριό ή το τραβάει. Τα παιδιά που έρχονται εδώ πέρα, καταρχήν τώρα δεν έχει ξεκινήσει ακόμα η σεζόν. Όχι, μέσα στις αρχές. Ναι, με τα σχολεία ως συνήθως ξεκινάμε και εμείς τις δραστηριότητες. Φαντάζομαι ότι δεν είναι μόνο από το δικό σας το χωριό, είναι από τη γύρω περιοχή. Όχι, βέβαια, είμαστε πολύ μικρό χωριό να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε κάτι τέτοιο. Από όλη την περιοχή, από όλο το Δήμο Πέλας, από Γιαννιτσά, διπλανά χωριά, Άθυρα, Πέλα, Νέα Πέλα, από τον Εύρο, από παντού. Και πώς είναι οι προπονήσεις, δηλαδή, είναι καθημερινές? Σχεδόν, ναι. Αυτή τη στιγμή ξεκινάμε με 3 προπονήσεις την εβδομάδα και βέβαια τα Σαββατοκύριακα συνήθως πάντα έχουμε αγώνες και πηγαίνουμε, συμμετέχουμε σε πανελλήνια πρωταθλήματα είτε τουρνουά αναπτυξιακά. Είσαι μόνος εσύ ο προπονητής?
Επίσημα εγώ βέβαια έχουμε μια τεράστια βοήθεια και πρέπει να τον αναφέρουμε, ο οποίος είναι φίλος συναθλητής κουμπάρος από την Πάλη, είναι ο Μάκης ο Γιαγιάς, πρωταθλητής Ευρώπης, είναι από το Καλοχώρι Θεσσαλονίκης και τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα έρχεται και μας βοηθάει και αυτός. Είναι τεράστια η συμβολή του στο σύλλογο τα τελευταία χρόνια. Πόσα άτομα, πόσους αθλητές έχετε συνήθως κάθε χρόνο? Εγγεγραμμένα μέλη έχουμε περίπου 50. Ως συνήθως έχουμε δύο γκρουπ, το γκρουπ των μικρών, οι οποίες ηλικίες είναι δημοτικού, για να καταλάβει και ο κόσμος, και μετά από γυμνάσιο και πάνω είναι το επόμενο γκρουπ των ενηλίκων που λέμε, το αγωνιστικό τμήμα. Και τα δύο γκρουπ έχουμε σαν βάση, ας πούμε, περίπου 15 και το μικρό τμήμα και 20 παιδάκια το μεγάλο σε καθημερινή βάση. Έτσι, ο κορμός ο βασικός για να γίνεται και σωστή προπόνηση. Και ευτυχώς μπορούμε και κάνουμε σωστή προπόνηση με τόσα άτομα. Είναι επικίνδυνο το άθλημα της πάλης? Όχι καθόλου. Η αλήθεια είναι, αυτή τη στιγμή μιλάμε για το σπουδαιότερο άθλημα όλων των εποχών σε όλη τη γη. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι από τα πιο παλιά. Προέρχεται από το αρχαίο πένταθλο. Ένα από τα 5 αρχαία αθλήματα που υπήρχαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες είναι η πάλη. Μάλιστα ήταν και στην αρχαία Ελλάδα το σπουδαιότερο, γιατί από εκεί ανακηρυσσόταν και ο Ολυμπιονίκης. Δηλαδή, όποιος κέρδιζε την πάλη, εκείνος ήταν ο Ολυμπιονίκης. Τι ρωτούσαμε, ξεφύγαμε. Ρωτούσα αν είναι επικίνδυνο το άθλημα για ένα γονιό να στείλει το παιδί του. Και επίσης θέλω να ρωτήσω, υπάρχουν και γυναίκες αθλήτριες δηλαδή στο χωριό? Επίσης. Ναι. Υπάρχει και γυναικεία και άνδρικη πάλι. Δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα οι γυναίκες από τους άντρες. Έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ και στην Ελλάδα έχουμε βγάλει σπουδαίες αθλήτριες. Δεν είναι επικίνδυνο. Πρέπει να το γνωρίσεις το άθλημα. Δεν έχουμε δυστυχώς την προβολή που έχουν άλλα αθλήματα. Αν το γνωρίσεις όμως, θα καταλάβεις ότι είναι μόνο λαβές. Δεν έχει χτυπήματα, δεν έχει πνιγμούς, απαγορεύονται. Και μάλιστα σε συγκεκριμένες συνθήκες είναι από τα πιο ασφαλέστερα. Δεν βγάζουμε κάποιους, έτσι να πω, τραγικούς τραυματισμούς σε σύγκριση με άλλα αθλήματα που θα μπορούσαν να είναι έτσι άφοβα εισαγωγικά. Είναι ευγενέστατο. Αν δείτε κάποια παιδιά, ή μάλλον θα είναι πάρα πολύ ωραίο όταν ξεκινήσουμε τις προπονήσεις να δείτε γιατί παιδιά και τι χαρακτήρες καλλιεργούμε. Στην ουσία μαθαίνουμε να παλεύουμε όχι μόνο στο ταπί, μαθαίνουμε να παλεύουμε και στη ζωή μας, να παλεύουμε για τα μαθήματά μας που είναι τα παιδάκια, ο αγώνας της ζωής που κάνουμε ακριβώς, και θα δείτε ότι είναι όλα ευγενέστατα παιδιά. Ναι, το πιστεύω. Να ρωτήσω κάτι, θεωρείται πολεμική τέχνη? Ναι, στην σύγχρονη εποχή συγκαταλέγεται στα πολεμικά, στα μαχητικά αθλήματα. Γιατί γενικά η αίσθηση μου είναι ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τις πολεμικές τέχνες, δηλαδή έχουν πραγματικά ο χαρακτήρας είναι πολύ φιλήσυχος, ειρηνικός στην καθημερινότητά τους. Ναι. Μαθαίνουν δηλαδή την πειθαρχία. Γιατί είναι πάρα πολύ απαιτητικά αυτά τα αθλήματα, πολύ δύσκολα. Οπότε όλη την ενέργεια και όλο το χαρακτήρα που τον βγάζει στην προπόνηση δεν χρειάζεται να είσαι νευρικός έξω στη ζωή σου. Μια και λες και για προπόνηση, βλέπουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο. Πολύ ωραία, διαμορφωμένο, με βάρη, με κάπιτες. Πρέπει να έχει πέσει πολύ προσωπική δουλειά εδώ πέρα, φαντάζομαι. Πάρα πολύ, και το ξαναλέω με τη βοήθεια των φίλων των χορηγών. Ευτυχώς έχετε και δυνατούς επιχειρηματίες εδώ που βοηθάνε. Ναι, κανένα παράπονο. Οτιδήποτε έχουμε ζητήσει, το καταδύναμοι οι άνθρωποι. Πάντα χρειαζόμαστε κάτι. Το ξαναλέω, δεν υπάρχουν κονδύλια να μπορούμε να το τραβήξουμε. Το οτιδήποτε, ξαναλέω, γίνεται εδώ, γίνεται με τον εθελοντισμό, με την προσφορά και με ιδιωτικές χορηγίες ανθρώπων που μπορεί να είναι φίλοι, γονείς που έρχονται τα παιδιά τους. Υπάρχουν τους επιχειρηματίες της περιοχής. Το χωριό, μα αυτό εμένα μου έχει κάνει εντύπωση. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά τα δίνουν όλα για το χωριό. Γι' αυτό πιστεύω ακόμα. Ναι. Κρατιέται. Έχουμε ανεπτυγμένο πολύ το αίσθημα, είπαμε, της προσφοράς και του εθελοντισμού, και εδώ πέρα στο Δυτικό γίνεται ακόμα και για το ποδόσφαιρο, γίνεται μια τεράστια προσπάθεια, όπως έχετε διαπιστώσει, και όμως υπάρχουν πάρα πολλοί εθελοντές που προσφέρουν. Εθελοντές και βασικά έχω καταλάβει, ρε παιδί μου, ότι γι' αυτό υπάρχουν 5-10 επιχειρήσεις, δηλαδή που κρατάνε και το χωριό, δηλαδή εδώ πέρα για να βρίσκουν δουλειές οι άνθρωποι. Αυτό θέλω να πω. Πολύ άξιοι άνθρωποι, είναι ζωντανό χωριό το Δυτικό. Μάλιστα, πολλοί περνάνε και μας, όταν βλέπουν την κίνηση, την κινητικότητα που υπάρχει στα μαγαζιά, νομίζουν ότι είναι σε καμιά 2.000 πληθυσμός. Εμείς είμαστε μόνο 300. Εσύ μένεις εδώ ή μένεις Γιάννητσα? Εγώ μένω στο Γιάννητσα. Μένεις Γιάννητσα, αλλά έρχεσαι σχεδόν κάθε μέρα. Έτσι. Σχεδόν κάθε μέρα, και για το σύλλογο έχουμε
δουλειές μας εδώ. Έρχονται άνθρωποι, ας πούμε, από τα Γεννησέα, από τα γύρω χωριά στο δυτικό. Ναι, βέβαια, έρχονται για τα ταβερνάκια, ας πούμε. Ναι, βέβαια. Για τα ταβερνάκια, για τις καφετέριες. Εδώ τα πλατάνια μπροστά στην εκκλησία, εδώ βλέπετε ότι είναι πανέμορφα. Έχει και ωραία δροσιά. Όλοι το σχολιάζουν. Ναι, έχει παχιά σκιά, είναι πλατάνια. Πήγαμε και στον Πλατανότοπο. Μας είπε ο πρόεδρος ότι παλιότερα, δηλαδή εσύ σαν παιδί φαντάζομαι έχεις αναμνήσεις από εκεί. Ήταν δηλαδή κάτι σαν πανηγύρι. Ναι, μιλάμε για χιλιάδες κόσμου. Για χιλιάδες πραγματικά κυριολεκτικό. Δηλαδή μπορεί να 10-20 κόσμου να ερχόντουσαν εδώ με τα αυτοκίνητά τους και να συνόμιζαν κάτω, να τρώγανε και να πίναν και γινόταν στην ουσία και μια μικρή εμποροπανήγυρη κάτω από πλανόδιους. Ήταν πανέμορφα. Απλά το ξαναλέω, οι εποχές αλλάξανε τις προτιμήσεις των ανθρώπων. Συμβαίνει όμως, δηλαδή εμείς το έχουμε. Ας πούμε, εγώ ας πούμε κάθε χρόνο, κάθε χρόνο, ξέρουν όλοι ότι θα είμαι εδώ στο σπίτι. Θα ψήσω και θα καλέσει και τους φίλους. Κουτσομπολιά, παρατσούκλια παίζουνε, όπως όλα τα χωριά, φαντάζομαι δεν μπορεί να είναι. Για αυτό τώρα τον κύριο που βλέπουμε εδώ απέναντι, ας πούμε, ποιο είναι το παρατσούκλι του στο χωριό? Ο κύριος Αδάμ δεν έχει παρατσούκλι, όμως έχει στιγματιστεί για 2-3 πράγματα. Στα κυτρινόμαυρα τον βλέπω, μάλλον αεξής είναι. Έχει στιγματιστεί σίγουρα για τον ΠΑΟΚ, αν πείτε Αδάμ Κασίδη σας πούνε ΠΑΟΚ. Και φυσικά, επειδή ακριβώς ξέρω σήμερα έγινε πολλή συζήτηση γιατί είναι η μέρα του ποδοσφαίρου, έχει τεράστια ευθύνη για την πορεία της ομάδος από το Άρη Δυτικού. Θα σας το είπαν ότι έχει αλλάξει και γίνει. Όχι, αυτό δεν το έχουμε. Αυτός είναι ο υπέτειος, ο πρώτος που άλλαξε. Εγώ προσωπικά πρόλαβα, έπαιξα και με κίτρινα Άρης Δυτικού. Ο κύριος Αδάμ όμως θεώρησε ότι δεν είναι δυνατόν ένα χωριό με 300 κατοίκους ή 298 να είναι ΠΑΟΚ και να παίζουν με κίτρινα. Θεώρησε σωστό, συμφωνήσαν όλοι, δεν το έκανα μόνο. Ναι, βέβαια. Θεωρήσαν όλοι σωστό ότι πρέπει να γίνει η αλλαγή και μάλιστα στην εποχή της μετάβασης μέχρι να αναγνωριστεί και να γίνουμε ΠΑΟΚ ήμασταν ακόμα Άρη. Αλλά παίζαμε μας πρόγραμμα. Πρέπει να ήταν η μοναδική ομάδα στην Ελλάδα που ήταν ΠΑΟΚ και παίζαμε κυτρινόμαυρα, έτσι. Και να μην νομίζω τότε ότι είμαστε και βαμμένοι, τον αγαπάμε τον Άρη, έτσι. Φυσικά, εννοείται. Για την πλάκα, το οπαδικό. Εννοείται. Και πρέπει νομίζω να τα λέμε αυτά, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να αλλάξει αυτό. Ακριβώς, δηλαδή θέλουμε να είναι. Ακριβώς, θέλουμε δυνατές να είναι όλες οι ομάδες. Και ο Ηρακλής που ευχόμαστε να ανεβεί φέτος, όλες οι ομάδες. Μάκη και ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός σας μην είναι πολύ δυνατός, δεν πειράζει, Μάκη. Όπως βολεύει. Τώρα που ανέφερες και τον Ηρακλή, θα πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος ότι αυτός που είχε φτάσει στην καλύτερη στιγμή του Ηρακλή ήταν ο Πέτρος ο Θεοδωρίδης, ο τότε πρόεδρος που έχει συγχωρηθεί, που έχει καταγωγή από το χωριό μας. Μάλιστα. Γενικά είμαστε και φιλοηρακλήδες θα μπορούσε να μας, γιατί το χωριό πήγαινε παρακολούθηση εξαιτίας του κύριου Πέτρου. Μάλιστα. Αλλά δυστυχώς δεν βρήκαμε πολύ κόσμο επειδή ίσως είναι μεσημέρι. Ναι. Όχι, δηλαδή θα διαπιστώσετε ότι πρόκειται για πολύ ζωντανό χωριό. Θα δούμε τώρα με την μπάλα. Και γενικά το συζητάνε. Καλά, σήμερα είναι και με την μπάλα, νομίζω θα έχει πάρα πολύ κόσμο. Είπαμε, είμαστε τώρα σε mood derby. Περιμένουμε να φιλοξενήσουμε την Κρύα Βρύση. Ωραία, λοιπόν, καλά αποτελέσματα, καλή επιτυχία σήμερα στο μάτς. Αλλά πιο πολύ καλή επιτυχία, φίλε, στο έργο σου, γιατί πραγματικά και εσύ, από ό,τι κατάλαβα, είσαι σημαντικό κομμάτι στο puzzle εδώ πέρα στο χωριό. Κάνουμε τεράστιο. Μπράβο. Να είμαι αποδέκτης αναγνώρισης και έτσι. Μπράβο, φίλε, πραγματικά, γιατί κόσμο. Φαίνεται αυτό το πράγμα και είναι ωραίο να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, δηλαδή, και να στηρίζουν τα χωριά τους, γιατί και τα χωριά αξίζουν. Στηρίζουμε, μακάρι έχει να κάνει και με τις αξίες που πρεσβεύουμε. Στηρίζουμε το χωριό μας, τον τόπο μας και στηρίζουμε και ένα άθλημα το οποίο είναι από τα αρχαιότερα και στηρίζουμε και την παράδοση του τόπου μας. Η παράδοση, ξαναλέω, αυτή τη στιγμή το ποδόσφαιρο εννοείται μονοπολί. Ακόμα και εγώ ήρθα σήμερα να ευχαριστώ τον αγώνα, γιατί θεωρώ ότι είμαι και εγώ κομμάτι του ΠΑΟΚ Δυτικού. Αλλά η παράδοση του Δυτικού, παιδιά, είναι η πάλι και αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Και με πολύ αγώνα θα το στηρίζουμε και με όλες μας τις δυνάμεις όσο μπορούμε να το στηρίζουμε. Μακάρι να βρεθούν και συνεχιστές. Σίγουρα θα βρεθούν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Τα είπαμε τέλος. Παλεύουμε. Όχι μόνο. Πρώην Παλαιστής. Εννοείται. Εδώ όλοι είναι Παλαιστής. Γεια σας, κύριε. Μπορείτε να μας πείτε πώς λέγεστε, παρακαλώ. Γεια σας, κύριε Κασίδης Στέφανος. Στέφανος ο Κασίδης. Εδώ είμαι από το Δυτικό. Δραστηριοποιούμαστε στο Ρόδι.
Το γνωστό, η γνωστή εταιρεία του Ρόδι. Ρόδι-Ελλάς. Πόσα χρόνια η εταιρεία, ας πούμε, και 20 χρόνια. 20 χρόνια. Είμαστε πρωτοπόροι, εξαγωγές κάνουμε. Ενώ θα μπορούσες να κάνεις αλλού την εταιρεία, την έκανες στο δυτικό. Γιατί. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε και πόντι εδώ. Ναι. Και ΠΑΟΚ. Και ΠΑΟΚ. Και είμαστε λίγο με τις ρίζες πιο άρρωστοι. Ναι, δηλαδή το κάνεις καθαρά για τον τόπο, έτσι. Έτσι ακριβώς. Έχεις υπαλλήλους από χωριό. Πιο πολύ είναι από εδώ. Εντάξει, ένα μεγάλο πρόβλημα που το έχουν όλες οι επιχειρήσεις. Από εκεί πέρα είμαστε ενωμένοι. Ευτυχώς είμαστε μία φάρα, δεν έχει σημασία αν είμαστε πόντι, αλλά ευτυχώς είμαστε πόντι. Και είστε αγαπημένοι μεταξύ σας, δηλαδή. Και όλοι στηρίζουν ένα τον άλλον. Και έχετε και άλλες δυνατές επιχειρήσεις. Μα έχει άλλες 6 εταιρείες, οι οποίες πάνε, όπως λέμε, στην κοινή τρένο. Πάμε πολύ καλά. Μπράβο. Από εκεί πέρα έχουμε τώρα μία ομάδα που πήγε γάμα εθνική. Στηρίζουμε όλοι. Εμείς τόσα χρόνια ξέραμε Δυτικό ίσον πάλι. Πάλι, ναι, έχετε Τώρα δίκιο. ξαφνικά σήμερα που ήρθαμε εδώ πέρα για να γνωρίσουμε το χωριό. Έχουμε ένα μεγαλομέτωχο ο οποίος έπαιζε μπάλα. Και ήθελε ο Κεντέ να κάνει. Και στηρίζουμε και την μπάλα. Εντάξει, στην πάλι δεν υπάρχει. Είμαστε πάντα μέσα στους 3 σε όλη την Ελλάδα. Οπότε έχουμε τα πρωτεία εκεί. Ένα χωριό. Και εσύ δεν ήσουν αθλητής, Στέφανε. Ναι, ήμουν και εγώ εθνική. Αλλά εδώ έχει πάνω από το χωριό έχει 30 πρωταθλητές Ελλάδος. Δεν το βρίσκω πουθενά. Έρχεσαι στο χωριό συχνά. Καθημερινά γιατί είναι εδώ η επιχείρηση. Από εκεί πέρα το αγαπάμε το χωριό. Σας είπα εδώ πέρα όταν γίνεται μια δραστηριότητα τη στηρίζουν όλοι. Δεν έχει, ας πούμε, ξέρεις, είναι δικιά μου, είναι δικιά σου. Και έτσι πήγε και η ομάδα εκεί που πήγε. Μπράβο. Δεν είναι μόνο. Δηλαδή για να κάνεις κάτι, ένα εγχείρημα, δεν χρειάζεται τα χρήματα. Χρειάζεται να το στηρίξουν όλοι. Γιατί δεν έχει σημασία. Για να σου κάνει γραμμές, μόνο που του κάνει αφιλοκερδός οι γραμμές, είναι στήριξη. Αυτό είναι όλα τα λεφτά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το πιο βασικό. Αυτό είναι. Το σημαντικό. Γιατί με τα χρήματα δεν έχετε η αναπτύξη μόνο. Τον πλατανότοπο θα το φτιάξετε. Πλατανότοπος τώρα ο Δήμος έχει κάνει μια μελέτη. Ο Δήμος Πέλλας, ο οποίος βλέπουμε ότι Είσαι ακούει. Και στο Δήμο Πέλλας, Είμαι και στο Δήμο. Ναι. Στηρίζουμε τον Δήμαρχο γιατί βλέπουμε ότι ακούει τα προβλήματα της περιφέρειας γέννη του Δήμου. Και πάμε να κάνουμε κάτι όπως είναι στον Άγιο Νικόλαο, επειδή παλιά το ξέρουμε. Να το κάνουμε προσβάσιμο με δρομάκια, με πάρκι, με. Μακάρι, γιατί είναι πολύ ωραία περιοχή. Όχι, εμείς το κάνουμε ότι έχει γίνει και ένα φράγμα. Έχει νερό, όπου νερό υγεία. Και είναι το μέρος, όπως βλέπετε, γεμάτο δέντρα. Μπράβο, λοιπόν, καλή επιτυχία επομένως, Στέφανε, στις προσπάθειές σας και στην ομάδα σας. Τώρα πάμε Β' Εθνική, να ξέρετε. Α, θα πανεβείτε και Β'. Θα πάμε. Δεν είναι ο στόχος η παραμονή, δηλαδή. Όχι, πια παραμονή. Εμείς πόντι είμαστε. Πες μου 5 παίκτες της ομάδας. Καλά, σου πω, όχι, θα σου πω εγώ. Ξέρει, πες. Είσαι τρελός. Πες. Παυλίδης. Δελιορίδης. Χωραφάς. Χωραφάς μου για αρχηγός. Ο Χωραφάς δεν γνωρίσαμε και τον μπαμπά του, ναι. Ανδρεάδης. Αυτή. Πες μας και 5 του ΠΑΟΚ. Του μεγάλου. Είσαι τρελός. Εμείς κάθε μέρα κάνουμε μεταγραφές. Τι δεν σας πω, πού να ξέρω ποιοι έρχονται. Ευχαριστούμε πολύ, Στέφανε. Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πώς λέγεστε? Παυλίδης. Έτσι φαίνεται, κύριε Σίμω, από τους σοφούς του χωριού εδώ πέρα, έτσι. Σοφούς. Υπερβολική λέξη. Γιατί, έτσι, μέσα στο δυτικό, στο χωριό, από εδώ είστε φαντάζομαι. Από εδώ. Πείτε μας λίγο, πώς είναι τα πράγματα εδώ πέρα, πέρα από το ποδόσφαιρο. Το χωριό, όπως όλα τα χωριά, είναι σε πολύ αργούς ρυθμούς, αλλά εξαιτίας του ποδοσφαίρου το κάναμε να έχει ενδιαφέρον και νομίζω ότι δώσαμε αυτό που πρέπει στον κόσμο. Εσείς ασχολείστε και με το ποδόσφαιρο? Είμαι στη διοίκηση του συλλόγου. Είστε στο... Συγγνώμη, δεν σας άκουσα, είστε? Είμαι αντιπρόεδρος του συλλόγου. Αντιπρόεδρος. Είναι πολιτιστικός σύλλογος ή είναι σύλλογος? Ποδοσφαιρικός. Πολιτιστικό σύλλογο έχει το χωριό. Έχει και πολιτιστικό σύλλογο έχει και ο πρόεδρος του συλλόγου, γιατί είναι πρόεδρος που δραστηριοποιείται καλά, τον κάναμε και πρόεδρος στο ποδόσφαιρο. Τους καλούς δηλαδή όλους τους πήρατε στο ποδόσφαιρο από ό,τι κατάλαβα. Παίρνουμε παραδείγματα από τους επιχειρηματίες του τόπου. Εδώ του χωριού του Δυτικού. Οι οποίοι έχουν πολύ υψηλά στην ατζέντα τους την προσφορά προς τον κόσμο και στον τόπο τους. Στον τόπο. Όχι μόνο αυτό, και καταφέρουν με τις γνωριμίες τους και δραστηριοποιούν και άλλους φίλους επιχειρηματίες, οι οποίοι και εκείνοι βοηθάνε. Αλλιώς δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό που έγινε. Αυτό είναι χαρακτηριστικό των ποντίων. Αυτό είναι χαρακτηριστικό των ποντίων και πιο χαρακτηριστικό του Δυτικού, γιατί άμα ξεκινήσει και από παλιά, το χωριό μας είχε καταφέρει με τον Παλαιστικό Σύλλογο να είναι πρωταθλητής και έχει και βγάλει και πολύ καλούς αθλητές. Αυτό κάποια στιγμή λίγο κορέστηκε
Σκεφτήκαμε και είπαμε να πάμε λίγο προς το ποδόσφαιρο, γιατί τώρα τελευταία το ποδόσφαιρο είναι πιο... ικανοποιεί πιο πολλά όνειρα. Πουλάει. Ναι. Και ποιοι είναι οι στόχοι δηλαδή της ομάδας? Οι στόχοι με τους επιχειρηματίες, τους τρελούς που μπλέξαμε, ό,τι προκύψει. Δεν κάνουν πίσω εύκολα. Μπράβο, ναι. Απλά εδώ θα ήθελα λίγο να εκφράσω ένα όχι κανονικό παράπονο, ελαφρύ παράπονο από τον κόσμο των Γιαννιτσών. Εκεί λίγο δικαιολογημένα βέβαια, γιατί μας θεωρούν μικρό χωριό, ποιοι είναι αυτοί, και όμως εμείς θα καταφέρουμε να τους εντάξουμε και αυτούς στο γίγνεσθε του Δυτικού. Γιατί το Δυτικό είναι Γιαννιτσά. Φυσικά, Δήμος Πέλλας. Πανηγύρι έχει το χωριό. Έχει. 21 Μαΐου Κωνσταντίνου και Ελένης. Κωνσταντίνου και Ελένης είναι το κανονικό πανηγύρι του χωριού, αλλά κάνουμε και ένα άλλο του Αγίου Σοφρονίου. Κάνουμε 2 Που είναι σήμερα. Ναι. Που σήμερα είχε και εκκλησία και τέλος πάντων εκκλησιαστήκαν. Αυτά. Και για να τελειώσουμε, το παρατσούκλι του Προέδρου ποιο είναι, πώς τον φωνάζετε εδώ πέρα? Μην πεις ότι δεν έχει παρατσούκλι. Πώς το είπες, Πρόεδρε, όχι τελειότητα, αλλιώς το είπες. Και το εγκρίναμε. Μόνος το διάλεξε το παρατσούκλι δηλαδή? Όχι, εμείς του το δώσαμε. Χαρακτηρισμός. Πώς το είπες, Θανάση? Μου διαφεύγει. Ο ορισμός, ναι, ενισχύω και το αυξάνω, είναι αυτό αλήθεια. Μπράβο που είστε αγαπημένοι, μπράβο. Όχι μόνο αγαπημένοι. Όλος ο κόσμος έχει και τα υπέρ και τα κατά, αλλά έχει ένα καλό τόπος μας. Ακόμα στις κόντρες τις σκληρές ξέρουν να κάνουν πίσω. Όλοι. Δεν αγαπιόμαστε όλοι εδώ, αλλά οι 5 γράμμια που έχουν κάνουν πίσω και γι' αυτό τα πράγματα πάνε καλά. Ψάχνοντας και ανιχνεύοντας τον κόσμο του Δυτικού, ήρθαμε να βρούμε την Νατάσα. Να, την Νατάσα την πετύχαμε στο τηλέφωνο, από τις πιο δυνατές παρουσίες στο χωριό το Δυτικό. Για πες μας, Νατάσα, άσε λίγο το κινητό. Δεν μπορώ, μιλάω με το παιδί ο μου. κόσμος. Θα σε δει και το παιδί σου στο περιοδικό, ορίστε. Θα τώρα πάρουμε σε λίγο, παιδιά. Δεν βγαίνω, να Λοιπόν, ξέρεις. το κορίτσι από το Δυτικό. Θέλουμε ένα κορίτσι από το Δυτικό και ο ξάδερφός σου μας είπε ότι εσύ. Ποιος είναι ο ξάδερφός μου? Δεν ξέρω αν είναι ξάδερφος, ο Μάκης, γιατί εδώ κατάλαβα όλοι τους αδέρφους. Όχι, εγώ είμαι νύφη εδώ, να ξέρεις. Α, και εσύ είσαι νύφη. Ναι, πώς είναι να είσαι νύφη στο Δυτικό, για πες. Φοβερά. Ναι, γιατί βλέπαμε τα αγόρια όλα εδώ. Με γράφεις τώρα, αλήθεια. Με την μπάλα όλα τα αγόρια. Κλείς το λίγο. Κλείς το, ρε. Όχι, ρε, άσε τώρα, δεν Έλα, πιστεύω για κανένα, ρε. Πες. Νατάσα, πες, πώς είναι η φάση. Μπραζίλη, Νατάσα, δικιά μας, μ' αρέσεις. Τα καταδύναμε, παιδιά. Για πες, πώς είναι. Παρακαλώ, λίγο, περίμενε λίγο. Αυτός είναι ο γιος σου. Αυτός είναι ο γιος μου. Αυτός είναι ο Σάκης Παυλίδης. Σημειών. Ο Σημειών, μπράβο. Τι έγινε, ρε Μωρίνα, Αριανάρα και εσύ φαντάζομαι, έτσι. Όχι, φυσικά. Παοκάρα τρελή. Παοκάρα τρελή και δυνατή και το παιδί μας εδώ είναι. Εσύ είναι. Παοκάρα, Νατάσα. Έτσι λέμε. Έγινες ή ήσουν? Ήμουνα πάντα. Μην πεις ότι Λόγω είσαι όχι, με το ποδόσφαιρο. καμία σχέση. Τι κάνουν οι γυναίκες εδώ, Νατάσα, για πες. Σουάρα. Σουάρα. Δηλαδή, για πες. Πάρα πολύ ωραία, δόξα τω Θεώ. Είναι ένα μικρό χωριό. Ναι. Το οποίο, τι να πω, φοβερά εξελίσσιμο πλέον. Γιατί βλέπετε και με την μπάλα και με τις μεγάλες επιχειρήσεις. Δηλαδή να προτείνεις τα κορίτσια να έρθουν εδώ, να βρουν ένα από το Δυτικό και να έρθουν. Να βρουν έναν από το Δυτικό. Πώς, όχι, να μην βρουν το Δυτικό. Όχι, φίλε, γενικότερα. Γιατί δεν μπορείς να βρεις εσύ να μείνεις, ένα υπέροχο χωριό σου λέω. Έχει να μείνω. Έχει σπίτια. Βέβαια, πώς δεν έχει. Δεν έχει να μείνει. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια όποιος ταξιδεύει εις Κύριον, τα παίρνουν συνήθως παιδιά από Αλβανία και έτσι. Α, τα αγοράζουνε. Όχι, τα νοικιάζουν. Πουλάτε εδώ σπίτια, Νατάσα? Αν ρωτάς σε μένα προσωπικά δεν θα πουλούσα. Όχι. Ούτε κοτέτσι θα πουλούσα. Κορίτσια στην ηλικία σου πόσα είστε? Πόσα να είμαστε, 5-6, κάνε πιο κύριε φίλε. 5-6. Που δουλεύεις. 5-6. Στην ηλικία μου 5-6, λίγο μεγαλύτερες άλλες τόσες, λίγο μικρότερες άλλες Δηλαδή τόσες. μέχρι 30 χρονών είναι 5-6 εδώ πέρα, έτσι. Νομίζω, πλέον. Πιο μεγάλες έχει? Έχουμε, είναι το χωριό των νυφών. Α, ναι, έχετε πολλές νύφες από γύρω. Εσύ για πες από πού σε φέραμε. Όλοι από το Περιά. Πού σε φέραμε? Το Περιά γιατί ξέρω. Μπράβο, σε φέραμε στον πολιτισμό εδώ πέρα. Έτσι λένε οι στιφιώτες. Και εκεί πόντιοι. Και εκεί είναι που είμαστε. Ναι. Σκληροπυρηνικοί. Ναι. Εδώ άμα δεν είσαι πόντιος δεν σε παίρνουνε? Όχι, βέβαια σε παίρνουν. Α, σε παίρνουν. Απλά δεν σε εντάσσουν τόσο γρήγορα. Ευχαριστούμε πολύ. Το παλικάρι είναι ανοιχτό ταλέντο. Ναι. Μπράβο, Παίζει, πες πολύ.
παίζεις? Στην Αθλητική Ακαδημία Γιαννησό. Μπράβο, τι θέση? Αριστερό εξτρέμ. Αριστερό εξτρέμ, είσαι αριστεροπόδαρος δηλαδή και τα δυτικά πόδια. Όχι, δεξής. Δεξής και παίζεις αριστερό. Ναι. Τι σχολείο που πας? Στο πρώτο γυμνάσιο και τώρα στο πρώτο. Πώς είναι το όνομά σου? Παυλίδης είναι. Εδώ έχουμε. Είσαι από το χωριό καταρχήν. Τι καλλιτέχνης, δηλαδή τι? Ποιητής, συγγραφέας, τι? Τραγουδιστής, ποιο τραγούδι? Όπα και τσιγάρα. Είμαστε σοβαρό μαγαζί. Είστε αγωμένος. Μόνο αυτό να μας πείτε. Ωραία, μόνο πείτε μας το σκορ. Τίποτα άλλο. Το σκορ. 3-0 θα κερδίσουμε σήμερα. 3-0. Τέλεια. Υπεραισιόδοξο δηλαδή. Εμείς ακούσαμε τα ποσοστά είναι 68%. Υπέρ της ομάδας εδώ, του Δυτικού, αλλά 68% το δίνουν λέει στοιχηματικές, αλλά 3-0 είναι πολύ παραπάνω το 68%. Και λίγα είπε. Ακούστε τον. Πώς λέγεστε? Γιώργος. Ο κύριος Γιώργος. Αυτά είπε ο κύριος Γιώργος. Ευχαριστούμε πολύ. Με την νίκη. Το όνομά σου? Ανδρέας Τηλέμαχος. Γεια σου Τηλέμαχε. Είσαι εδώ από το Δυτικό, έτσι? Μάλιστα, ναι. Πώς είναι ρε φίλε να ζεις στο Δυτικό, για πες μας. Όμορφα, υπέροχα. Έτσι. Είναι ένα μέρος το οποίο ας πούμε έχει ηρεμία. Το περιβάλλον είναι αρκετά ικανοποιητικό για έναν άνθρωπο, ας πούμε, είτε είναι μικρός είτε είναι μεγάλος. Έτσι. Πόσο χρόνο είσαι εσύ Τηλέμαχε? 45. Νέος άνθρωπος είσαι. Αλλά ούτε και ναι, όχι, ναι, θα έλεγα εντάξει, μια ηλικία ικανοποιητική. Είμαι εδώ από τη μέρα που γεννήθηκα, εντάξει, έλειπα κάποια χρόνια, οκ. Είναι ένας υπέροχος χώρος. Αυτό παρατηρήσαμε, ότι όλοι οι κάτοικοι εδώ πέρα το αγαπάτε πάρα πολύ το χωριό. Ναι, διότι ζήσαμε εδώ, μας ικανοποιεί στις ανάγκες μας, είτε ήμασταν μικροί είτε στη μεγάλη στιγμή. Ναι. Έχεις παιδιά? Έχω 2 παιδιά. Έχεις 2 παιδιά, τι ηλικία είναι επιτρέπετε? 19 και 15. 19 και 15. Αυτά δεν έχουν φροντιστήρια, δεν έχουν υποχρεώσεις. Να πας εσύ, ας πούμε. Αυτό δεν είναι υπάρχει. Ναι, όσον αφορά αυτό, ναι, μπορούμε να πούμε ότι είναι λίγο δύσκολη η λειτουργία αυτού. Έτσι. Τώρα, από εκεί και πέρα, σε όλα τα άλλα είναι. Κάτι χάνεις, κάτι κερδίζεις. Ναι, είναι συν και πλήν σε αυτά. Το Δυτικό, πέρα από την μπάλα που το έχουμε καταλάβει ότι είναι το νέο φλέγον θέμα, ας πούμε, έχει και την μπάλη. Εμείς το ξέρουμε το βράδυ την μπάλη. Φυσικά. Εσύ νομίζω ότι ασχολήθηκες με την μπάλη. Ναι, στα παλιά τα χρόνια. Είχαμε καταφέρει, ας πούμε, να βγούμε πρωταθλήτρια ομάδα στην Ελλάδα. Παιδών, εφήβων, στη δεκαετία του 90, ας πούμε, 90 μέχρι 2000. Αναγνωρίστηκε το χωριό σε όλη την Ελλάδα από εκείνη την ομάδα, ας πούμε. Ωραίες εμπειρίες, ωραία χρόνια. Το χωριό, ας πούμε, είναι πολύ οικειοποιημένο στο κομμάτι του αθλητισμού και αν θέλετε στο κομμάτι του πρωταθλητισμού, έτσι, με βάση εκεί την περίοδο. Ξεκίνησε μια προσπάθεια πριν 4 χρόνια ξανά, ας πούμε, με το Παλαιστικό. Το να υπάρχει, ας πούμε, αυτή η ομάδα, εντάξει, δουλεύοντας να βγει. Τώρα με το ποδόσφαιρο η ομάδα πήγε γάμα εθνική. Ποδοσφαιρομάνια που υπάρχει, ναι. Έτσι. Τα παιδιά σου ασχολούνται με την πάλη? Όχι. Η κόρη μου αυτή τη στιγμή σπουδάζει, ο γιος μου ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Εντάξει. Αυτά, όχι. Με την πάλη όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάντως έχει παρόλα αυτά, υπάρχει κόσμος. Ναι, υπάρχει κόσμος. Ναι. Μιλήσαμε και με τον προπονητή και πρόεδρο, μας τα είπε. Πολύ ωραία. Εντάξει, λέμε και τέλεια. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να είσαι καλά, ρε φίλε. Δεν θα σου κλέψουμε πολύ από το χρόνο σου. Καταλαβαίνω ότι έχεις υποχρεώσεις. Έχουμε υποχρεώσεις. Είμαστε εδώ με τον πρόεδρο, τον Ultras Fan ΠΑΟΚ Δυτικού. ΠΑΟΚ Ultras Δυτικού. Πες το εσύ καλύτερα, μπράβο. Μια λέσχη φίλων η οποία ξεκίνησε από το 0 από μια παρέα ατόμων η οποία πλέον έχει καταντήσει τεράστιο κίνημα και στην Τούμπα, στο μεγάλο ΠΑΟΚ και στον ΠΑΟΚ Δυτικού που είναι ακόμη μεγαλύτερος. Μπορεί να βρείτε φανέλες μας παντού. Έχουμε 2 σχέδια, ένα με τον πρόεδρο Ιβάν Σαββίδη. Εγώ και τον Ζαφύρη είδα να φοράει μια φανέλα. Ο Ζαφύρης πήρε μια μπλούζα. Τώρα δεν την έχω δει εγώ την εικόνα αυτή που λες. Έμαθα να του μεσολαβήσατε για να τον πάρουμε. Αυτό έγινε. Επί από δική σας μεσολάβηση. Ο Ζαφύρης
ο παίκτης των 12 εκατομμυρίων ευρώ διαθέτει και αυτός πλέον ΠΑΟΚ κλουμπ αισθητικού. Οπότε, άμα θέλετε οποιοδήποτε, λίγες είναι. Υπάρχει στο ίντερνετ, μπορούμε να προμηθευτούμε, υπάρχει site συγκεκριμένο. Υπάρχει ειδική παραγγελία στον δάσκαλο, παλαιστή και πυροσβέστη και πρόεδρο των πάντων. Γιατί αυτός είναι ο αληθινός πρόεδρος, εγώ είμαι απλά εκπρόσωπός του. Μπορείτε να το ρωτήσετε τον ίδιο, το Σάκη, το δάσκαλο. Τι άλλο θέλετε να πούμε. Δηλαδή, πόσα άτομα απαριθμεί λες και εσάς? Νομίζω τα άτομα ξεπερνάνε πλέον και τα 40-50. 40.000 φαντάζομαι, έτσι. 40.000 σε λίγο τώρα του χρόνου. Να μείνουμε λίγο στη Γάμα Εθνική και φέτος. Και αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω, πόσο βλέπετε το σκορ σήμερα? Το σκορ σήμερα το βλέπω για 2-0, κάπου εκεί. Κάπου εκεί θα πάει. Και ποιοι είναι οι στόχοι της ομάδας για φέτος, παρακαλώ? Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι οι στόχοι της ομάδας φέτος είναι να παρουσιάσουν καταρχήν μια αξιοπρεπή πορεία στο πρωτάθλημα. Τώρα, αν καταφέρει το κάτι παραπάνω, δεν το γνωρίζω. Πρέπει να δούμε. Σήμερα είναι ο πρώτος επίσημος αγώνας της ομάδας. Θα δούμε από σήμερα και θα έχουμε πρόβλημα. ΠΑΟΚ Δυτικού against ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης. Τι υποστηρίζεις? Καθίσουμε να χάσουμε, ρε. Αυτό είναι. Εγώ είμαι με τον ΠΑΟΚ γενικότερα. Να καθίσετε να χάσετε ο ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης ή ο ΠΑΟΚ Δυτικού? Ο ΠΑΟΚ Δυτικού θα χάσει, ρε. Με τη μάνα όταν παίζεις, κάθεσαι και το ΠΑΟΚ. Πώς θα γίνει? Αλλά η μάνα πάντα κάνει. Όχι, ρε, είστε εδώ, αλλάζει το θέμα. Εμείς θα κάνουμε. Θα δούμε. Ευχαριστούμε, Προεδράρα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε που ήρθατε στο χωριό μας. Αμήν. Παιδιά, τι θα γίνει, θα κερδίσουμε σήμερα, πώς το βλέπετε το μάτς? 3-0 αδερφά. 3-0, 68% το δίνει το bet. Παίξ' το. 3-0, ωραία. Πόσα να βάλω? Ό,τι έχεις κυριάκι μας. Τι γίνεται ρε παιδιά εδώ πέρα? Ομαδάρα, τι γίνεται, είστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι? 65% χαλαρά σας δίνει, έτσι. Μπράβο Μαδάρα, μπράβο. Καλή επιτυχία, μάγκες. Και καλό πρωτάθλημα να κάνετε. Έχετε μεγάλη ευκαιρία να φανείτε, έτσι. Μεγάλη ευκαιρία φέτος. Να την εκμεταλλευτείτε. Κύριε Σαμπάνη, καλησπέρα. Χρήσιμο μάτς σήμερα, έτσι. Ένα επίσημο παιχνίδι. Το πρώτο επίσημο της ομάδας. Μπράβο, καλή επιτυχία, ευχόμαστε. Να είστε καλά. Υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα. Υγεία, τα παιδιά προετοιμασμένα. Εντάξει, κάθε μέρα είμαστε και καλύτερα. Είμαστε μια καινούργια ομάδα. Ευελπιστούμε να γίνουμε όσο γίνεται περισσότερο ανταγωνιστικοί. Νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Εντάξει, κάθε παιχνίδι που έρχεται έχει τις δυσκολίες του, έτσι και αυτό σήμερα. Και μόνο που είναι το πρώτο επίσημο παιχνίδι, νομίζω ότι τα λέει από μόνο του αυτά. Εύχομαι πάνω απ' όλα υγεία σε όλες τις ομάδες και να έχουμε μια καλή σεζόν. Μπράβο. Και πείτε μας λίγο και τους στόχους για τη σεζόν, πώς τα βλέπετε? Ο στόχος είναι ξεκάθαρος για μας. Ο στόχος είναι η παραμονή. Θέλουμε όσο πιο γρήγορα να τελειώνουμε με το θέμα αυτό. Οτιδήποτε καλύτερο έλθει θα είναι μια επιτυχία για μας. Το ρόστερ είναι εντάξει, είμαστε ικανοποιημένοι? Σε γενικές γραμμές είμαστε ικανοποιημένοι. Έχουμε κάποιες ελλείψεις ακόμα σε μία-δύο θέσεις. Είναι δρομολογημένες όμως κάποιες κινήσεις. Θα έχουμε εξελίξεις, πιστεύω, μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Μέχρι πότε είναι οι μεταγραφές? Οι μεταγραφές ελεύθερων ποδοσφαιριστών νομίζω μέχρι τις 30 Οκτωβρίου. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτά μας είπε ο κύριος Σαμπάνης, ο προπονητής του ΠΑΟΚ Δυτικού. Εντάξει, είναι απίστευτο. Η εκπομπή έχει γίνει και ποδοσφαιρική. Γιατί όχι, το ζούμε. Πολύ ωραία. Έχει αρκετό κόσμο για το χωριό. Δεν το συζητάμε. Δεν θα το ξανακάνει και είναι πολύ ωραία η εμπειρία. Το Fist Point πάει μπάλα. Σας πάει μπάλα το Fist Point, παιδιά. Όπα. Εδώ ο κόσμος έχει κατακλείσει και σκεπαστή εξέδρα υπάρχει. Πραγματικά. Τέλεια. Ας κερδίσει ο καλύτερος, όπως είπε και ο κύριος προπονητής. Εξαιρετική φιλοξενία των ποδοσφαιριστών της ομάδας εδώ πέρα. Ας πάρουμε και λίγο πλάνα από τις κερκίδες που είναι όλοι πολύ καλοί. Έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά οι φανατικοί από ό,τι κατάλαβα είναι απέναντι, οι Ultras.
Εκεί θα πάμε και εμείς εννοείται. Μπράβο στον ΠΑΟΚ Δυτικού, πρώτο επίσημο παιχνίδι κόντρα στον Απόλλων Κρέας Βρύσσης. Όπως μας είπε και ο προπονητής, θα είναι ας κερδίσει ο καλύτερος. Εμείς είμαστε μαζί τους φυσικά με τον ΠΑΟΚ Δυτικού. Έχει ζέστη, είναι 4,5 ώρα προγραμματισμένος ο αγώνας γιατί είναι νοκάουτ. Μπορεί να χρειαστεί παράταση και πέναλτι. Καλό το κλίμα, όλοι περιμένουν με αγωνία. Ας κερδίσει ο καλύτερος. Γιώργο, μπορείτε σας παρακαλώ να μας κάνετε μια δήλωση. Σας παρακαλώ λίγο, έρχεστε λίγο κοντά. Καλά, λίγο κοντά στο μικρόφωνο. Ελάτε λίγο να μας πείτε δύο λόγια. Δύο λόγια έτσι να μας πείτε. Τι γίνεται. Πώς το βλέπουμε το μάτι σήμερα. Αμφίροπο. Είσαι πάντα. Αυτός είναι δίκαιος, ξέρει. Στο νομό είναι και οι δύο ομάδες. Ναι, σωστά. Καλά, απλά τι πιστεύεις ότι θα κερδίσει, ποιος? Το Δυτικό. Καλή επιτυχία λοιπόν. Θα τα πούμε, γεια σας. Αυτό. ΠΑΟΚ Δυτικού. Παιδάκια, μαμάδες, μπαμπάδες, γιαγιάδες, όλοι. Πλάκα έχει. Καλή επιτυχία, παιδιά. 6 ώρα το είπες, να ξέρεις, το ημίχρονο θα έρθω να σε βρω. Όλοι μιλάνε για ευεργέτη, ο ευεργέτης του χωριού. Όλοι έτσι σε περιγράφουν, κανόνισε. Καλή επιτυχία. Αρχίζει και τράβα εδώ, αρχίζει. Πόντι μαζί, πάω και ξερό ψωμί. Yeah! Ultra fans! Ultra fans ΠΑΟΚ Δυτικού, πάμε όλοι μαζί! ΠΑΟΚάρα! ΠΑΟΚάρα! Ολέ! ΠΑΟΚάρα! Ολέ! Να πεινά, συγγνώμη. Ο εμπνευστής και δημιουργός της Μπλούζα να μην έχει μπλούζα. Ναι ρε φίλε, πραγματικά δηλαδή, έλεος. Δυτικό Πέλλας, συνέχεια σε μια από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις της περιοχής με τον Μάρκο τον Σαμπουτζόγλου. Μπρόκολα. Μπρόκολα. Και όχι μόνο από ό,τι κατάλαβα. Όχι μόνο, μπρόκολο που είναι και διπλή βάση, σίκο όμως τα φρούτα, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό προϊόν. Από πότε ρε φίλε αυτό? 20 χρόνια πλάς. 20 χρόνια πλάς μπρόκολα. Πώς σου ήρθε τώρα αυτή η φλασιά με τον μπρόκολο? Θυμίζετε περιοχή? Όχι. Όχι καν. Αγάπη να το φάω. Οκ. Μου άρεσε να το φάω και αυτό όλο το εγχείρημα ήταν να ξεκινήσω να κάνω κάποιες καλλιέργειες που να μου αρέσουν και εμένα να τις τρώω. Σωστός. Και μέσα στο όλο κομμάτι το μπρόκολο μας έκατσε και στην περιοχή, ευδοκίμησε. Υπήρχε αγορά, υπήρχε διάθεση, υπήρχε ενδιαφέρον. Μπράβο Μάρκο. Και δεν μου λες μπρόκολο όλο τον χρόνο έχουμε? Μπρόκολο. Δηλαδή υπάρχουν, ξέρω εγώ, πώς το λένε, παίρνουν αυτά, θερμοκήπια. Όχι, εξωχώραφα. Εξωχώραφα. Δηλαδή μέσα στον Αύγουστο έχουμε μπρόκολα. Έχουμε μέσα στον Αύγουστο μπρόκολο και τον Ιούλιο τον Αύγουστο, όμως όχι εδώ πέρα. Έχουμε στο βουνό. Okay. Με χωράφια συνεργαζόμενα στο βουνό. Και τι παίζει με τον μπρόκολο, υπάρχει μία ποικιλία, 2, 5, 10, τι γίνεται? Μπρόκολο υπάρχουν πάρα πολλές ποικιλίες. Πάρα πολλές. Ανά εποχικότητα. Υπάρχουν ποικιλίες που έχουν ανθεκτικότητα στη ζέστη, υπάρχουν ποικιλίες που έχουν ανθεκτικότητα στο κρύο. Οπότε, κατά καιρούς έχουμε κάνει τα δικά μας trial, τις δικές μας δοκιμές. Έχουμε επιλέξει ποιες μας κάθονται, ποιες δίνουν καλή απόδοση και καλή ποιότητα και επιλέξαμε, κατασταλάξαμε σε αυτά και καλλιεργούμε αυτά. Και δεν μου λες, φίλε, γιατί στο Δυτικό? Γιατί τυχάνει να είμαι από εδώ. Αυτό αν ήμουν αλλού, θα ήταν αλλού. Είναι θέμα εδάφους ή είναι θέμα επειδή εσύ γουστάρεις Δυτικό? Είχε ο πατέρας μου τα χωράφια, δοκιμάσαμε κάποια προϊόντα στο παρελθόν, είδαμε ότι αυτό μας κάθεται και συνεχίζουμε αυτό. Μάλιστα. Εντάξει, από το όνομα που ακούω δεν ακούγεται ποντιακό το όνομα. Είσαι ποντιακός εσύ, γιατί το Δυτικό...
Είμαστε πρώτοι. Είστε, έτσι. Βέβαια. Μπράβο. Τι χάνει απλά ο παππούς μου να μην αλλάξει και να γίνει Ιωαννίδης ή Δημητριάδης. Κράτησε αυτό το τουρκικό που ήρθε στο Σαπουτζόγλου από τον Πόντο και έμεινε το Σαπουτζόγλου. Και δεν μου λες, φίλε, βρίσκεις προσωπικό εδώ πέρα. Ναι. Στηρίζουμε την τοπική κοινωνία και η τοπική κοινωνία μας στηρίζει και εμάς, έτσι. Είναι πολύ βασικό. Πολύ σημαντικό. Και ο κόσμος που εργάζεται σε εμάς είναι καθαρά την τοπική κοινωνία. Η επιχείρηση εξάγει, εισάγει. Πού γίνεται η διανομή? Το 30% με 35% εξάγεται. Το 50% μπορείτε να τα βρείτε στα σούπερ μάρκετ της Ελλάδας. Με όλες τις αλυσίδες συνεργασίας? Σχεδόν με όλες. Εξωτερικό σε ποιες χώρες, φίλε? Εξωτερικό δουλεύουμε διπλανές χώρες όπως είναι η Ρουμανία, η Ουκρανία. Και από εκεί και πέρα έχουμε διάφορους πελάτες. Η Αγγλία βασική αγορά. Και στην Αγγλία θα το διευκρινίσω της Αγγλίας, γιατί στην Αγγλία έχουμε ένα ιδιαίτερο προϊόν το οποίο θα πρέπει να συζητήσουμε, το οποίο πάει εκεί πέρα κατά το 90% της παραγωγής μας. Και αυτό είναι ένα branding μπρόκολο Bimi. Είναι ένα είδος μπρόκολου, μακρύσα πράσινο σπαράκι. Είναι, δεν θα έλεγα παντελώς, είναι ένα υβρίδιο, μια ποικιλία συγκεκριμένης επιλογής από μια εταιρεία, στην οποία είναι εξαιρετικά γλυκό, τρυφερό, νόστιμο και είναι ένα προϊόν το οποίο πηγαίνει καθαρά για χορέκα, για πιάτο, για εστίαση. Ναι, όχι ότι δεν είναι και για εμάς, μια χαρά το τρώμε, απλά δεν είναι ένα προϊόν το οποίο θα το βράσεις από τον πρόκολο, να το κάνεις μια βαστή σαλάτα. Είναι πιο νόστιμο, πιο γρήγορο. Σε 2-3 λεπτά είναι αυτό που ονομάζουμε, παιδί μου, στην κουζίνα à la carte. Σε 3 λεπτά έχεις πιάτο. Πολύ ωραία. Και το οποίο όμως οι βόρειες χώρες, οι σκανδιναβικές χώρες, η Αγγλία, έχει τόσο πολύ μεγάλη ζήτηση που οι ανάγκες της για να μπορέσουν αυτό το προϊόν να το δεχτούν εκτός από την Ισπανία, από το Μαρόκο, από την Κένια και από όλες τις χώρες, ήρθαν και στην Ιταλία, ήρθαν και στην Ελλάδα. Και βρήκαν εμάς, γιατί είμαστε οι leaders στον πρόκολο. Γι' αυτό. Πού το βρήκες, ρε φίλε, εσύ αυτό? Για πες τώρα. Πες μας την ιστορία. Μας βρήκανε, δεν τους βρήκαμε. Και τι σημαίνει μας βρήκανε? Η ιστορία ξεκίνησε όταν αναζήτησαν οι μεγάλες ανάγκες της Βόρειας Ευρώπης να αναζητήσει τους μεγαλύτερους και πιο σοβαρούς επιχειρηματίες στον χώρο της γεωργίας στις χώρες όπως είναι η Ιταλία, η Ελλάδα, η Ισπανία. Οπότε, ρωτώντας στην Ελλάδα ποια θεωρείται ότι είναι η πιο αξιοπρεπέστατη, δυνατή, σοβαρή εταιρεία που παράγει στα βραφεία όπως είναι το πρόβλημα, είχαν εκφράσει την επιθυμία τους για την MSF. Μπράβο. Και έτσι ήρθαμε σε αυτό. Πολύ σημαντικό. Κοίταξε να δεις, δηλαδή είστε leaders στη γειτονιά μας και είναι πολύ σημαντικό. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό, γιατί είναι πολύ ωραίο να κρατάμε να διαφημιζόμαστε για ωραία πράγματα. Και να τονίσω ένα πολύ βασικό. Δεν είμαστε απλά leader εδώ πέρα σε αυτό το προϊόν. Εμείς παράγουμε για την Αγγλία, για συγκεκριμένες εταιρείες που μας το ζητήσανε, με ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα παραγωγής και εξαγωγής για αυτούς. Αλλά παράλληλα είμαστε και αδειοπάροχοι για τη συσκευασία, διακίνηση του προϊόντος και της τοποθέτησης στην Ελλάδα. Και έχουμε εδώ και ένα χρόνο ξεκινήσαμε δειλά-δειλά αυτό το προϊόν να το μοιράζουμε στην Ελλάδα, ξεκινώντας από χορέκα, από εστίαση ως επιτοπλίστων, από εταιρείες τροφοδοσίας, εστιατόρια, ξενοδοχεία και όλα αυτά. Θα μπούμε σιγά-σιγά στα κασενκάρι, πάλι χοντρική για την εστίαση. Και αφού του σιγά-σιγά αρχίζει να το μάθει, να το γευτεί ο κόσμος, γιατί είναι η βάση αυτό, μετά από 2 χρόνια, 3 και θα μπούμε στα retail. Για να το βρει ο καταναλωτής και σε ένα σούπερ μάρκετ. Εν τω μεταξύ, Μάρκο, ξεφυλίζοντας το φυλάδιο σου πριν, είδα κάτι μοβ κουνουπίδια. Τι ήταν αυτά, μπρόκολα, τι ήταν, δεν το ξαναδεί. Κουνουπίδια, για πες μας λίγο αυτό. Ιδιαίτερος κωδικός. Ανήκει στην ίδια κατηγορία τα σταυρωθεία που κάνουμε. Έχει και αυτό την τάση του. Είναι πολύ πιο γλυκά σε σύγκριση με τα άλλα. Δεν έχει αυτή την οσμή του υδρόθιου που εκραίει κάτω από το βρασμό. Είναι πολύ πιο light. Είναι γούστο. Είναι γούστο. Είναι και εντυπωσιακό. Παραμένει το χρώμα του μετά το βράσιμο. Ναι, παραμένει. Είναι εντυπωσιακό. Είναι γούστο. Ξέρεις, ο καθένας καταναλωτής παίρνει ένα προϊόν και το δοκιμάζει. Άμα του κάτσει η γεύση, άμα του αρέσει, ναι, συνεχίζει. Μπορεί να το απορρίψει, να μην είναι αυτή τη γλυκιά γεύση, να το θέλει πιο κλασικό. Οπότε θα συνεχίσει με το κλασικό. Το κλασικό πρώτο, ξέρω. Από ό,τι κατάλαβα, φίλε, ψάχνεις πάρα πολύ, έτσι, και σίγουρα θα ετοιμάζεις κάτι καινούργιο το επόμενο διάστημα. Παίζεται και κάτι στο μυαλό σου, ένα καινούργιο προϊόν. Δεν θέλουμε να μας το πεις, αλλά φαντάζομαι ότι συνεχώς ψάχνεις και ενημερώνεσαι. Ναι, κοίταξε να δεις. Δεν σταματάει το μικρόβιο της αναζήτησης, ούτε το μικρόβιο των στόχων. Πάντα σου μπαίνει κάτι στο μυαλό, κάτι καινούργιο, αν να δοκιμάσω και αυτό ή να δοκιμάσω και αυτό. Δεν γνωρίζουμε στο μέλλον τι θα είναι αυτό.
Έχουμε στο μυαλό μας διάφορα, θα τα δοκιμάσουμε. Εάν θα μας κάτσει και μπορούμε να το συνηθίσουμε, να το παράγουμε, να το καλλιεργήσουμε και να το διανέμουμε, ναι, μπορεί να μπούμε. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο είναι για μας να συζητήσουμε. Είναι στο μέλλον και αν και εφόσον μας κάτσει. Και να σε ρωτήσω και κάτι τελευταίο, ρε φίλε. Πόσα άτομα απασχολείς εδώ πέρα από την περιοχή μας? Όχι μόνο από την περιοχή μας, γενικότερα. Πόσα άτομα απασχολείς? Είμαστε περίπου στα 60 με 70 άτομα. Wow. Μπράβο. Και όταν λέμε δεν είμαστε εποχιακά, είμαστε όλο τον χρόνο. Όλο τον χρόνο. Συν τους εποχιακούς δηλαδή. Γι' αυτό λέω 60 με 70. Είμαστε 60 άτομα σταθερά και εποχιακά οι ανάγκες μας φτάνουν στα 10 με 15 άτομα. Φέτος, μάλιστα, με την αύξηση της παραγωγικότητας που θα αναμένουμε στον καινούριο χρόνο, την καινούργια σεζόν στην ουσία, θα χρειαστούμε μέχρι 20 άτομα παραπάνω. Δηλαδή θα αγγίξουμε 70 με 80 άτομα. Και ορίστε, ψητά λαχανικά σε 4 λεπτά. Απίστευτο. Και όλα αυτά δίπλα μας, στο δυτικό. Ορίστε το δυτικό. Beyond. Μπροστά. Ολαλά. Κρίμα που δεν μπορείτε να το μυρίσετε. Όπου τρέχουν τα σάλια μου και για να γίνει πιο νόστιμο το πιάνεις με το χέρι και όχι με το πυρηνάκι. Κριτσαμιστό. Δεν έχει πάρα πολλές ίνες. Να σε ρωτήσω κάτι έτσι ένα τελευταίο. Παλεύεις ρε Μάρκο? Εσύ παλεύεις? Στο ταπί ή στο χώμα? Τώρα πως είμαστε? Μέσα είμαι. Όχι φίλε, είσαι δυνατός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και για τη φιλοξενία. Καλές δουλειές. Και ό,τι ονειρεύεσαι ρε φίλε να σου συμβεί. Πραγματικά. Χαίρομαι. Καταρχάς χαίρομαι για δύο λόγους. Πρώτον, μας επισκεφθήκατε και είναι πολύ ευχάριστο το να δείξουμε έξω στον κόσμο το τι κάνουμε εμείς και να γνωρίζει το κόσμο. Γιατί πολλές φορές, αν δεν υπάρχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο κόσμος δεν γνωρίζει ποια είναι η δουλειά του καθενός. Άρα έχει μία απλά εικόνα ενός ονόματος. Άρα αυτό μας δείχνει και εμάς, μας βοηθάει και εμάς να δείξουμε πραγματικά στον κόσμο το τι κάνουμε. Και να δω από κοντά. Και φυσικά είναι και ανοιχτές οι πόρτες μας, όποιος θελήσει να μας ενημερώσει, να πει να τηλεφωνήσει, να μας επισκεφτεί. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Φαντάζομαι και σχολεία και τέτοια ίσως θα κάποια στιγμή το κάνετε. Βέβαια, είναι ανοιχτές οι πόρτες σε πανεπιστήμια, σε ιδιωτικές σχολές, σε σχολεία είμαστε ανοιχτοί. Πολύ ωραία ιδέα, πολύ ωραία ιδέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλές δουλειές. Τιμή επίσης δική μας. Πρέπει να πω ότι πραγματικά ήταν όπως μου το είχες περιγράψει. Δεν ήμουν υπερβολικός. Δεν ήσουν καθόλου υπερβολικός. Πολύ φιλόξενο το χωριό και οι κάτοικοι. Αν και είναι ένα μικρό χωριό, μας άρεσε πολύ που είναι έτσι αγαπημένοι και ενωμένοι. Είναι και καμιά φορά όταν οι κοινωνίες είναι μικρές, είναι αναγκαίο αυτό να συμβαίνει.